Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Η σημερινή μας εκδήλωση χωρίζεται σε τρία μέρη. Το πρώτο, η παρουσίαση από τον καθηγητή Σεραφείμ με θέμα competitiveness, ένα διαρκές ζητούμενο για την Ελλάδα και παγκοσμίως. Το δεύτερο τμήμα είναι ο πρόεδρος του Ελληνοαμερικάνικου Επιμελητηρίου και ο Διευθύνων Σύμβουλος του Ομίλου του Χρηματιστηρίου. Με συντονιστή και καταλήτη τον κύριο καθηγητή, θα συζητήσουμε πώς η διεθνής εμπειρία και πρακτική μπορεί να εφαρμοστεί, πώς εφαρμόζεται, ποια είναι τα διδάγματα από το εξωτερικό και πώς μπορούμε να επιταχύνουμε ακόμα και το δημόσιο τομέα. Το τρίτο μέρος είναι μια διαλογική συζήτηση, ερωτήσεις, απαντήσεις, προβληματισμοί, τοποθετήσεις και στο τέλος θα ακολουθήσει ένα networking cocktail στον κήπο του κτηρίου μας. Και στο τελευταίο στάδιο θα επιζητήσουμε ώστε να γίνει πιο ζωντανή, να υπάρξουν ερωτήσεις, προβληματισμοί, τοποθετήσεις και στους δύο συμμετέχοντες, τους Διευθύνοντα Σύμβουλο του Χρηματιστηρίου και τον Πρόεδρο του Ελληνοαμερικάνικου Επιμελητηρίου. Οπότε να δοθεί μεγαλύτερη ζωντάνια και σε αυτό το, και σε αυτό το στάδιο. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα η εργασία και μάλιστα θα την βγάλουμε και στο δελτίο τύπου, η εργασία που έχει κάνει ο κ. Σεραφείμ, πάνω στην Ελλάδα. Όλοι συζητάμε για το δημόσιο χρέος, λιγότερο για το ιδιωτικό, όλοι συζητάμε για τις απαιτήσεις και τις υποχρεώσεις, αλλά ένα balance sheet έχει και περιουσία. Πώς μπορούμε, αξιοποιώντας την περιουσία και όχι αυτά που φαίνονται, αυτά που δεν φαίνονται, τα άειλα περιουσιακά στοιχεία, ώστε και οι απαιτήσεις και οι υποχρεώσεις να γίνουν πιο εύκολες για την Ελλάδα. Αυτός είναι ένας προβληματισμός που έχει τεθεί και γι' αυτό βραβεύτηκε και από το Ελληνοαμερικάνικο Επιμελητήριο στην ώρα της ελληνικής οικονομίας πριν από δύο χρόνια. Είναι εξαιρετικά εμπνευσμένη η εργασία και η προσέγγιση που νομίζω ότι ακόμα και αυτή είναι πάρα πολύ χρήσιμη και μπορεί να μας εμπνεύσει. Οπότε και σε αυτό το σημείο, αν υπάρχει δυνατότητα, να δοθεί κάποια έμφαση ώστε να μπορούμε να εμπνεώμαστε από τέτοιες lateral thinking, πλάγιες σκέψεις, ώστε να μπορούμε να επιταχύνουμε τον χρόνο εξόδου από την κρίση. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Σεραφείμ. Ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Είστε καλά. Είστε καλά. Είστε καλά. Είναι ιδιαίτερη τιμή μου να είμαι εδώ. Επιτέλους είμαι μπροστά σε ελληνικό κοινό. Αυτό είναι το καλύτερο κοινό από όλα από τα οποία είμαι. Πρώτα, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα ήθελα να μιλήσω για κάτι για το οποίο έχω μεγάλο πάθος, το οποίο είναι competitiveness, το οποίο είναι ανταγωνιστικότητα. Και να αρχίσω να σας πω μια ιστορία. Πριν πολλά χρόνια ήμουνα σε ένα συνέδριο μαζί με τον John Ivey. Ο John Ivey έκανε design το iPhone μαζί με τον Steve Jobs και μου είπε αυτήν την ιστορία, για την οποία για μένα άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο σκέφτομαι πολλά πράγματα. Μου είπε ότι πώς μπορείς να ανταγωνιστείς τη Nokia όταν η Nokia είναι τόσο δυνατή. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι, κατά τη γνώμη μου, ο μόνος τρόπος για να αλλάξεις πάρα πολλά πράγματα όταν είσαι αδύνατος είναι ότι αλλάζεις το παιχνίδι, ουσιαστικά. Και αντί να παίζεις, παραδείγματος χάρη, ποδόσφαιρο, παίζεις μπάσκετ. Game changer. Οπότε αυτό θα ήθελα να παρουσιάσω σε μια πολύ μικρή τη μορφή. Και αυτό που είπε ο κύριος Λάμπρου πριν είναι πολύ σημαντικό. Για μένα, όταν γινόταν όλη αυτή η συζήτηση σχετικά με το ελληνικό χρέος κτλ., είπα: OK, υπάρχει ένα χρέος, αλλά ας δούμε τα περιουσιακά στοιχεία της χώρας και ας προσπαθήσουμε να καταλάβουμε πώς μπορούμε να αυξήσουμε το αριστερό κομμάτι του συλλογισμού. Όχι το δεξί, να μειώσουμε το δεξιό κομμάτι. Το ίδιο πράγμα είναι. Και μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά στην Ελλάδα, πιστεύω. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά. Θα με συγχωρήσετε, θα κάνω την παρουσίαση, επειδή έχει πολλή ορολογία και πολλή έρευνα και επειδή πάντα αισθάνομαι ότι έφυγα χθες από την Ελλάδα, αλλά πλέον δυστυχώς, και ο Κωνσταντίνος το ξέρει πολύ καλά εκεί, όταν μιλάω για έρευνα μου είναι δύσκολο στα ελληνικά, οπότε θα με συγχωρήσετε, θα κάνω αυτή την παρουσίαση στα αγγλικά και τα slides είναι στα αγγλικά, αλλά μετά θα έχουμε μια συζήτηση στα ελληνικά. Αν και λατρεύω την Ελλάδα, δυστυχώς πάνε 15 χρόνια τώρα που είμαι στο εξωτερικό. Οπότε θέλω να σας πω κάποια πράγματα τα οποία έχω μάθει εγώ τα τελευταία 15 χρόνια που πηγαίνω σε διαφορετικές χώρες,
Προσπαθούμε να αυξήσουμε την ανταγωνιστικότητα διαφορετικών εθνών, διαφορετικών επιχειρήσεων και συνεπώς να έχουμε περισσότερο πλούτο και καλύτερη ποιότητα διαβίωσης για όλους. So, let me start by these slides. So, all of you know these companies, and they are great companies. You look at Amazon, they are dominating the retail industry. You look at IBM, they have reinvented themselves so many times. You look at Unilever, it's a great company. You look at Vanguard, almost $5 trillion now in assets under management. These are great organizations. So, why are those great organizations? How we can get more of them? How can I put their logos of Greek companies, actually? Okay, so that is my question. So I have three things on my agenda, very simple things. One is productivity. Okay? The second one is innovation. And the third one is the opportunity for Greece, at least how I see it. The first one is the following puzzle. You have two manufacturing plants or two industrial plants, exactly similar. Simos and I, we are twins. We're coming from the same parents, we have the same skill, same everything. And we run two plants. Simos runs plan A and I run plan B. We put the same inputs. We have the same inputs, same capital, $10 each, same effort in terms of labor. Simos produces double what I produce. Double. Not like a little bit more, double. I produce one machine, he produces two machines, same time, same inputs. So what is going on? They look identical, but they produce double. So this is a puzzle. Well, we actually identified that the plants that produce double, say they have double productivity, they have very different management practices. What do they look like? They come in three buckets. One is high-powered incentives. There is pay for performance in these organizations. So the employees are part of the value creation process. The second thing is that there is employment security. So if you fail, you take risk and you fail, you don't get fired, actually. Okay? The third one is merit-based promotions. You are promoted based on your underlying performance. Okay? The fourth one is it's a relatively flat organizations. There aren't that many status distinctions. The fact that Socrates is the CEO and I am just an employee of Socrates, it doesn't mean that kind of like we cannot have day conversations. So Socrates knows what is happening in his organization every day. The second one is intense skills development. A lot of investment to continue reinventing the organization. So you look at an organization like AT&T, for example. They're going through training 100,000 employees to develop digital skills because they know that they will have to compete on the digital skills. Relentless investments in skills. The third thing is dense communication and local problem solving. Socrates doesn't really know, he doesn't have the information about everything that is happening in his organization. He needs to empower people and to align incentives for them to solve problems locally, because they have better knowledge than he has, okay? So that's the third thing that is happening in these organizations. You will see that all of those are critically important for the productivity. So there is another puzzle now that I want you to see, which is, okay, I just gave you free money, right? Because I told you how to outperform. So why don't you just adopt them? Why don't you just imitate everybody? And here is a great example of inability to imitate. There is Toyota, and then there is everybody else. Actually, the market capitalization, the value of Toyota, is as much as almost all other auto manufacturers together. And everybody knows about Toyota. You know about operational efficiency. You know about just-in-time systems, about everything that they're doing. Actually, there are more than 3,000 articles on the operating efficiency of Toyota, and there are more than 300 books. So why other companies cannot imitate? Here is an interesting example. General Motors. You go back, they are dominating the industry in the 50s and the 60s. Dominant. Then the Japanese enter the US market. Basically, first, US companies ignore them completely. They think they're not very good companies. Then, what is interesting in the 80s is that they start responding. So they start actually emphasizing just-in-time systems
It is interesting. General Motors invests more than the market capitalization of Toyota to develop robotics and just-in-time systems. So they invest enormous amounts of money. They attempt to roll out those programs. They are faced with resistance, and they fail. Employees don't do what the management says. So Socrates says one thing, nobody's listening, actually. So what is happening here? Part of the problem is that in order to adopt many of those practices, you cannot specify them in a contract. Okay? You cannot tell George, do A and you will receive B. It's a much more complex process, actually, that is going on. So imagine a manufacturing process of cars. And at some point, you say to the employee, when you see a defection, pull the cord so the production line stops. And the General Motors employees, they did that initially. And when they pulled the cord and the production line stops, you know what happened? They got fired. So the next time they see a defection, they don't pull the cord. They allow the defection to go on. And when the Toyota employee pulls it, there is a supervisor that comes and works with this person to actually solve the problem. So there are many of those practices that actually cannot specify into formal contracts. And as a result, they cannot be imitated. And the other thing is that actually you don't know exactly what you want employees to do locally, and you want to rely on them to respond on some of those problems. Then there is another puzzle, which you can say, then why should the employees do it if it's not part of the contract, right? So why would anybody do it? The employees shouldn't do that if there's another part of the contract. Well, now what we know is that a critical element in high-performance workplaces is trust. Trust between management and employees. And you need that level of trust in order to actually form those informal contracts, in order to avoid actually specifying every single contingency that might be happening in the future, and for employees to be able to adopt some of those practices. So here's a simple contract that looks like a relational contract, which is what I'm describing. Nordstrom is a great retailer. It's a great of the success story of the United States. I shop at Nordstrom. It's a fantastic place. It's legendary for customer service. Okay? So when you sign up to work on the company, they give you this, saying, it's great to have you with our company. Our number one goal is to provide outstanding customer service. Set your goals high. We have great confidence in your ability to achieve them. Rule number one, use good judgment in all situations. There are no additional rules. That's it. That is it. So what do you do then when a customer returns, makes a return? So they buy shoes, they buy a suit, and they return it. Should you reimburse the person and take the suit or not? You check it first. But how do you exercise the judgment? Well, part of what Nordstrom has done, they have built a high sense of trust and empowerment for everybody, for thousands of employees in those organizations to make what is right for the business. Okay? And that has been developed because actually they have established this sense of trust inside the organization that if you do the right thing, you will be rewarded for that and you won't be cheated down the road. And then what we know from research, this is from a research paper that we analyzed data from 500,000 employees. We know that firms that exhibit higher trust in the workforce, they have actually much higher return on assets, much higher profitability, and much higher performance in the future. So this is the cutting edge operational excellence that links actually to those three types of management practices. And one of the things that I want you to take is that the only way to adopt those is to establish a strong sense of trust between people inside organizations. Very few, actually, organizations are able to do that. You will see why this is extremely important for Greece. The second thing that I want to discuss with you is about change and innovation. The world is changing dramatically.
For example, genomics is actually changing agriculture, and it's going to revolutionize agriculture. There are tremendous innovations that are happening in medicine right now. There are tremendous innovations that are happening in transportation. Let me show you one example of that. So I have been presenting this research for the past 5 years. And I have been presenting this to executives of all the large auto manufacturers, oil and gas firms, and so forth. And all of them kept saying that this is so far in the future. This is not happening, actually. Well, what is happening right now is that there are three trends that actually are going to revolutionize the way we move around in cities and outside cities. Let me outline those things to you. We all own cars, right? Most of us own cars. We have cars. We drive them, right? We drive them, humans, right? And all of them rely on a very old technology, actually 100 years of old technology, which is called the internal combustion engine, right? Which takes gas and diesel. That's what it does. Well, the future is not like this, though. Actually, the future is one where you don't drive and I don't drive. The car drives itself because of deep learning. And this is actually happening right now. The second trend that is happening is that actually you don't own the car. Companies own the car and we share cars. Okay? And the third thing is that actually the cars are not going to be moving because of gas. They're going to be moving because of electricity. And that's the third thing that is happening. And we fundamentally make one big mistake always. We fail to understand complementarities, how those trends interact with each other. So the problem with many companies is that they see those trends actually independent of each other. And they fail to understand that what is happening is that the more shared cars that you have, the more autonomous cars that you have. And the more shared that you have, the more electrified that you have. Why? Because if you have, for example, shared cars, the total mileage per year goes up and improves the cost competitiveness of electrified cars. Why? Because you don't need gas. So the higher mileage, it makes them more cost competitive. And the more autonomous cars you have, the more you have shared. The largest single cost of Uber and Lyft is actually drivers. If they can get away with that, they will be the most profitable companies in the world. Okay? So those things are interacting, and they're fundamentally changing the field. And the field is changing very, very fast. And you will see also why this is important for companies like, for countries like Greece. So here's a simple example of how fast this will be changing. Much faster than anybody expected. With the blue is basically the number in trillions of miles that the world is moving around. 4 trillion miles, about, in a year. That's how much we move. We move a lot. Okay? And this is fairly constant for the next few years. And then what you see with the red is actually the future that I'm describing to you. A vehicle that is going to be autonomous, shared, and electrified. And what you see here is that how fast this is going to change, because the economics change. And it's impossible for anybody to stop the economics. It's actually impossible for President Trump to stop the economics. It's impossible for anybody. This is what technology does. Okay? So what will happen here is you will find actually many, many industries being affected, see, exponentially, not linearly, very fast. The magnitude of the change is huge, and the rate of change is huge. And here's a few examples from one research that we have done, trying to understand how different sectors are going to be affected. What will happen? Well, one of the things that is going to happen is actually the number of vehicles is going to just decline dramatically. You know why? Because actually, the utilization rate of a car out there, the average utilization rate is 4%. So the average car is basically used 1 hour a day. That's about it. So actually, autonomous cars that are shared, they're just never going to park, basically. They're just going to move around all the time. So you don't need that many vehicles, which is what the big car manufacturers are scared about. Well, what oil and gas companies are scared about? Of course, they're scared about this. They're not going to sell any oil. That's it. That's why sometimes when I hear all these discussions in Greece about oil and all this kind of stuff, I'm like, where is this coming from?
You don't see where the world is going. The world is going very, very differently, actually. We have actually tremendous capabilities in terms of developing the new energy revolution, and we keep talking about the past. The other thing that is going to change is, of course, road safety, because computers very, very rarely do mistakes. Humans do mistakes all the time. So we are actually, it's projected that we're going to save $1 trillion every year from road safety. $1 trillion, okay? Accidents are going to decline by 99%. They're basically going to disappear, okay? And the other thing that is going to increase is software in vehicles, for example. Hardware stops being important, software starts being very, very important. So you get inside your car, you want to be on your emails, you want to do your work. That's how it's going to be. That's how you're going to compete. Of course, that is extremely difficult to do. To make that change for a company is extremely difficult, okay? I'm showing you some basic things here from research. This is the so-called S-curve of an industry. This is how all industries behave. Initially in time, when you are the innovator, when you are Google, what happens is you're here, actually. You have losses. This is what is happening to Tesla right now. You don't make any money, actually, right? Because you are first. And then your profitability increases very fast, okay? So here is what is happening. This is Amazon, okay? They're moving from losses to profits very fast because nobody can compete with them because they were down here. They have been losing money for 10 years, basically. Okay? And then, as the industry matures, competition comes and profitability flattens out. This is typical. This happens everywhere, every time. Okay? And then what you need to do when that disruption is happening, as I showed you before, in the case of mobility, you need to reset that S-curve. So you need to move from operational excellence to discontinuous innovation. That's what great companies do. That's what IBM has done 3 times in their life, okay? But of course, this is extremely difficult to do, right? And well-known examples, you see legendary companies there, Kodak. Actually, I don't know if you know that, but Kodak was so operationally excellent that the film used to go with more than 100 kilometers an hour. It was driving inside dark rooms, more than 100 kilometers an hour. That kind of operational efficiency that we're talking about. They were not able to adapt. It was the same thing with GM. It was the same thing with Nokia. Actually, one famous story about Nokia, I don't know if you have heard that, but when they heard about the iPhone, and they said, it has a giant screen. And their reaction was, why would you want a giant screen next to your ear? That makes no sense, right? Companies fail to adapt. It's very difficult. And there are 3 reasons. The first one is that it's not happening. So sometimes you talk to executives inside large companies, and what I showed you before about the future of mobility, they'll say, not happening. The second thing is that, look, they will say, even if we develop electric vehicles, they won't make that much money. It's better that I invest in my already stuff that I'm doing. They make more money. It's a higher return on capital. It's a rational response. But while you're still doing that, you're falling behind on everything else. And the third thing is that I just don't have the engineers to do it. I just don't know how to do it. I don't have the capabilities. And this is well documented, actually, in the literature. So what is happening from great organizations is, and this is a great Greek word, actually, ambidextrously, amphidexios. They're able to actually keep investing in this business and getting the cash flow from this business and starting small projects here. Small projects, getting small wins. So perhaps, this is not going to be a stock exchange in 20 years, but this is going to be a financial platform that offers different types of financial products. Perhaps this is going to be the first stock exchange where we will see more venture financing through it. Perhaps this is going to be a different organization. So to get there, you need to start small projects and get some small wins and keep reinvesting some of those small wins. Of course, for this to happen, you need to change things. You need to change expectations, control systems, incentives. You need to
manage that tension that you're a power energy company and at the same time you have coal and natural gas and at the same time you have solar and wind, which is extremely difficult. And that's why, for example, when you look at the big German utility firms, they lost almost $100 billion in the last 5 years. It's very difficult to do that, managing that tension. So what do we know from successful firms? They avoid the single most important problem, which is they take their structure as given and they set the strategy because of their structure. So because you have actually structured your organization in a specific way and you incentivize people in a specific way, then the strategy follows. No, you have to flip it. You define the strategy first and you experiment and you build a common understanding of what is the strategy in the future. And then you allocate resources and time to new ventures. And importantly, you manage this, which is the worst before better, which always comes. And nobody wants declining profits. But sometimes that's what happens, to disrupt yourself. That's, for example, what great organizations have been able to do to reinvent themselves. That's what actually Novartis is trying to do, become from a drugs company to becoming actually a healthcare provider. Okay? So sometimes you take a hit. And then you build the organization to support it. You embrace that tension between entrepreneurial energy and coordination. And you build the way forward. Here's why I'm saying all this. I think there is an opportunity here that hopefully now you will be able to see. So I hear, I have had lots of conversations in Greece. And they say, well, maybe those things work when you go to the UK, when you go to the United States. In developed countries that have very strong institutions. Wrong, actually. They work everywhere. They work in South Africa. They work in South Korea. They work in Brazil. They have worked in Colombia. They work everywhere. There are no excuses for that. The second thing that people say is that, well, we have a crisis. And that's all because of the crisis. I say, OK, let's go and look before the crisis. Maybe we were competitive then. So this is data before the crisis, to see whether we were competitive then. So here's what you get, just very simple data. This is showing you for different countries, if you take all the companies that are listed in those stock exchanges in each country, and you weight by the size of the company, sales, what is the average percentage of sales that are going outside that country? So from companies that are located in that country, going outside the country. What's the percentage of sales? So Netherlands is doing very well. I'm not surprised. They have great companies. They have DSM, and they have Philips, and they have just great companies. They have Unilever and so forth. Sweden is doing very good. I'm not surprised from that as well. They have Volvo, and they have just great companies, really, really good companies, right? You know, Ireland, France, very good companies. Actually, you know, the French government has been dramatically bad over the years. Now it's improving very much. But their companies have been very good for a long time. Hey, we're last. So even before the crisis, there was a problem. There was an underlying problem here. So, and what is happening right now? And it's a very simple, the competition game is a very simple game. Okay? I'm oversimplifying this, but there are two ways to compete. And always when somebody overcomplicates it, take it back and say, this is very simple. There are very simple ways to compete. Low prices and costs. You try to basically compete against Walmart. Or differentiation. So you try to compete against Whole Foods. Okay? Very, very simple. So here's two examples. You want to be Honghai, which is a largest supplier to Apple. Dominant company. Very good. More than 100 billion in sales. Very good. Or you want to be Apple. Very good company as well. It's the customer. One competes on low prices and costs. The other competes on differentiation. One has operating margin of 4%. The other one has operating margin of 28%. I personally don't want to be in the low price bucket. It's a bad business to be in. It's a commodity business. It's a miserable business to be in. You can be in the differentiation business. That's pretty good. But note something
everything that is happening in Greece is actually forcing us here. Everything that is happening in Greece is actually forcing us here. No differentiation and just move to low prices and cost. Actually, I do remember a couple of years ago, I was in Germany and I was at an event about the Greek crisis and I was hearing their best economists, and all they were saying is that, you know, look, Greece is not going to adapt. The only way for Greece to adapt is actually to be able to reduce dramatically their costs and become cheap. Okay? So that's the path that they have made for us. Okay? And it's a bad game to play. We will lose that game because we will never win that game. There are always lower cost producers than us. And you don't want to win that game because we will drop our quality of living considerably. So when Simos invites you to play chess, and he's a great chess player, you know what you do? You play tennis with him, and you win. So differentiation is the key here. And I believe, and I have written extensively about that, there are sectors of the economy where Greece could differentiate. That includes medical equipment, that includes renewable energy, that includes many, many sectors that actually we have sustainable competitive advantages and actually be here. So moving here is important. The last thing that I want to show you is that if you change the strategy, so remember before I talked about strategy and structure. So you have to change the strategy, but then you have to change the structure. Again, just going back before the crisis, this data before the crisis, and you can say, where are institutions competitive to attract investments, basically? There's one thing that is common here, which is we rank very, very low, actually. And that is because the public sector organizations are also very, they're not good at all. Let's put it that way. So I think there is a tremendous, actually, opportunity to change structure of the public sector. And there's a very simple framework to doing that. It starts with transparency, you increase accountability, you increase governance, and you increase resource management, basically. The efficiency with which resource management. And I have talked many times about the absence of even basic key performance indicators that will lead to performance reviews that increase quality governance and that stops the waste of resources. We can actually change the structure of that. Thank you very much. Απολαμβάνοντας το Harvardian way of communicating difficult things by smart people. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν εξαιρετική η παρουσίαση. Το τι πρέπει να κάνουμε είναι γνωστό και είναι απολύτως γνωστό. Το θέμα είναι να το κάνουμε. Και πώς αυτό υιοθετείται στην Ελλάδα του σήμερα από τις επιχειρήσεις. Να καλέσουμε στο πάνελ τον πρόεδρο του Ελληνοαμερικάνικου Επιμελητηρίου, τον κύριο Σίμω Αναστασόπουλο, και το διευθύνοντα σύμβουλο του χρηματιστηρίου, τον κύριο Σοκράτη Λαζαρίδη, με συντονιστή τον καθηγητή Σεραφείμ, να ακολουθήσει το δεύτερο τμήμα της εκδήλωσης. Κύριο Σεραφείμ, δεν σταματάει να μας εκπλήσει. Μετά από μια εξαιρετική παρουσίαση και μια εξαιρετική ομιλία πριν από 2 χρόνια στην ώρα της ελληνικής οικονομίας, όπου βραβεύτηκε από τον Πρωθυπουργό, σήμερα μέσα σε 20 slides, περίπου, καλά τα μέτρησα, μέσα σε 20 slides, μπόρεσε να μας δώσει μια πλήρη εικόνα για το τι συμβαίνει, που στηρίζεται όχι μόνο στη λογική και στην ικανότητα να βγάζει κανείς συμπεράσματα, αλλά σε μια έρευνα, χρησιμοποιώντας την έρευνα σωστά, για να καταλήξει κανένα σε μια πρόβλεψη για το τι μέλη γενέστε και πώς μπορεί κανείς να φτάσει εκεί. Βέβαια, δεν σας κρύβω ότι εμένα με εξέπλησε περισσότερο όταν αποκάλυψε ότι είμαστε δίδυμοι. Και ότι είμαστε δίδυμοι, είπα. Ότι είμαστε twins. Και επειδή δεν μπορώ να αμφισβητήσω και την έρευνα, διότι ήμουν μέρος. Είσαι λίγο μικρότερος, λογικά. Λίγο μικρότερος. Αλλά δεν μπορώ να αμφισβητήσω την έρευνα, διότι είμαι μέρος ενός από τα παραδείγματα που έδειξε ο Γιώργος πριν. Το 1984 εργαζόμουν στην General Motors. Όπου ήταν η χρονιά, λοιπόν, η δεκαετία που ανακάλυψε η General Motors ότι οι Ιαπωνέζοι ήταν απειλή. Εκεί, λοιπόν, είχαν λάθος εκτίμηση του προβλήματος. Διατήρησαν λοιπόν τα παλιά τους μηχανήματα, τις παλιές ενεργοβόρες μηχανές και προσπάθησαν να λύσουν το πρόβλημα βάζοντας πολύ ακριβό software.
με αποτέλεσμα να μην κάνουν τίποτα τελικά. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσω κι εγώ προβοκατόρικα, γιατί δεν μπορώ να αντικρούσω κανένα από όλα αυτά τα επιχειρήματα που είχε εκεί, και να πιαστώ το προτελευταίο slide που αφορά τη δημόσια διοίκηση. Ναι. Αναρωτιέμαι λοιπόν, μέσα σε μια χώρα όπου μιλάμε για operational excellence, για innovation, μέσα σε ένα περιβάλλον το οποίο θεσμικά καταστρέφεται και μια δημόσια διοίκηση που είναι εξαιρετικά αναποτελεσματική, πώς μπορεί κανένας να αφιερώσει χρόνο και χρήμα να επενδύσει για να φτιάξει operational excellence όταν η καθημερινότητά του το επιβάλλει να σκέφτεται την επιβίωση? Πολύ καλή ερώτηση, αρχικά. Καταρχήν να πούμε ότι είναι απόλυτα δικαιολογημένο το πόσο δύσκολο είναι το περιβάλλον και το πόσο δύσκολο κάνει την επιχειρηματικότητα. Το έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές. Αλλά κάποιες φορές ίσως να πρέπει να γυρνάμε λίγο αυτές τις δυσκολίες που έχουμε και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, να ελέγχουμε και τι δεν μπορούμε να ελέγχουμε. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό. Παράδειγμα, πριν λίγο παραπάνω, 10 χρόνια, ήμουνα στο Hong Kong και έβλεπα τη μεγαλύτερη εταιρεία, η οποία ήταν παραγωγής ηλεκτρισμού ουσιαστικά. Και είχαν ακριβώς τα ίδια παράπονα από την κυβέρνηση. Δεν δουλεύει, αργή, αναξιόπιστη κτλ. Και ο τρόπος με τον οποίο καταφέρανε να ουσιαστικά, να, όχι μόνο να επιβιώσουν, αλλά και να δημιουργήσουν, ήταν ότι είπανε ότι ουσιαστικά θα πρέπει να γίνουμε όσο πιο αποτελεσματικοί και όσο πιο πολύ καινοτόμοι μπορούμε, γιατί είναι η μόνη ελπίδα να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε ουσιαστικά. Δηλαδή, γυρίσανε μερικές από αυτές τις επιχειρήσεις όλα αυτά τα προβλήματα και τους οθήσανε να γίνουν όσο πιο αποτελεσματικοί μπορούν. Γιατί κάποια πράγματα θα πρέπει και σαν επιχειρηματίας να πεις ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία, ειδικά σε βραχυπρόθεσμο ορίζοντα, δεν θα αλλάξουν. Και δυστυχώς, από ό,τι φαίνεται, υπάρχουν διάφορα προβλήματα τα οποία υπάρχουν διαρθρωτικά στην Ελλάδα και ειδικά στον δημόσιο τομέα, τα οποία δεν είναι εύκολο να αλλάξουν. Οπότε, είτε πετάς τα χέρια ψηλά και λες, δεν μπορώ να κάνω κάτι, είτε λες ότι ίσα-ίσα που θα προσπαθήσω πιο πολύ. Μου έχει μείνει πραγματικά αυτό και μου έχει μείνει κιόλας και από τη, ιδιαίτερα από την Νότια Κορέα, η οποία πάντα έχει το πρόβλημα με τη Βόρεια Κορέα. Και οι επιχειρήσεις εκεί είπαν εδώ και πολύ καιρό ότι we will do instead of that, right? Despite that. Δηλαδή, θα μπορέσουμε και θα αναπτυχθούμε ακόμα και αν υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Και αυτό σε μεγάλο βαθμό δημιούργησε την Kia, δημιούργησε την Daewoo, δημιούργησε τη Samsung κτλ. Έτσι, το ότι είχαν τεράστια θέληση. Νομίζω ότι, και γι' αυτό είπα ότι πρέπει να αρχίσουμε να παίρνουμε πίσω την αυτοπεποίθησή μας. Δεν σημαίνει ότι επειδή συμβαίνουν όλα αυτά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά. Συγχρόνως, είναι πολύ δύσκολο και το καταλαβαίνω αυτό. Εγώ θέλω να πω ότι η παρουσία σου εδώ είναι ακριβώς για αυτό το λόγο, γιατί νομίζω ότι έχει περισσότερο από ποτέ ανάγκη η Ελλάδα να έχει δυνατότητα να συζητήσει το μέλλον με ανθρώπους που δεν είναι επηρεασμένοι από την εσωτερική μιζέρια και δεν τους παίρνει από κάτω η λογική του περιβάλλοντος του εσωτερικού. Και νομίζω ότι είναι η σημασία, η χρονική είναι τεράστια, δεν εννοώ των ημερών και του συγκεκριμένου καλοκαιριού, γιατί εκτός των άλλων που πιθανόν να είχαν μεγαλύτερη σχέση με τα συγκεκριμένα παραδείγματα των εταιριών που είδαμε, αν και όλες έχουν μια τεχνολογική αλλαγή από πίσω τους, νομίζω ότι είμαστε σε μια εποχή που ας πούμε η τεχνολογία φέρνει την τρίτη βιομηχανική επανάσταση, τη δεύτερη δεν ξέρω τι φέρνει, και δημιουργεί τεράστιες ευκαιρίες, κυρίως γιατί δεν χρειάζεται το ύψος των κεφαλαίων που χρειαζόταν στο παρελθόν για να κάνεις, για να κάνεις μια επιχείρηση. Περισσότερο χρειάζεται να υπάρχει το motivation να κινηθούν τα μυαλά. Να κινηθούν κάποια μυαλά και να πιστέψουν ότι μπορούν να κάνουν το differentiation, να προσεγγίσουν διαφορετικά τα προβλήματα που υπάρχουν. Εντάξει, το θέμα που αναπτύσσει είναι τεράστιο, αλλά έτσι πρέπει να νομίζω ότι πρέπει να
το φέρουμε σε ένα σημείο που να δίνει και μια θετική πνοή αλλά και μια ελπίδα και για την ελληνική επιχειρηματικότητα. Για μένα το μεγάλο θέμα είναι ότι υπάρχει μια τεράστια ευκαιρία που λόγω της αλλαγής της αυτή που λέμε βιομηχανική επανάσταση, δηλαδή είναι digitally driven η επανάσταση αυτή, που δίνει περιθώρια και στο Δαβίδ να παλέψουν τον Γολιάθ, γιατί είναι περισσότερο, έχει μεγαλύτερη σημασία το μυαλό και όχι το κεφάλαιο που είναι, και γιατί τα networks, τα δίκτυα προώθησης των προϊόντων που στο παρελθόν ήταν βασικά και μπορούσε να ισχυριστεί κάποιος ότι η Αμερική αυτό πετυχαίνει, αλλά δεν πετυχαίνει στην Ελλάδα γιατί είχε πολύ μεγαλύτερο προσβασιμότητα, ας πούμε, σε μεγαλύτερο καταναλωτικό κοινό, σήμερα είναι προσβάσιμα πολύ πιο εύκολα λόγω των νέων μηχανισμών πώλησης που διαμορφώθηκαν. Αυτό φτιάχνει ένα καινούριο περιβάλλον και για μένα το σημαντικό είναι πώς θα μπορέσουμε να αποκτήσουμε την απαραίτητη ενέργεια είτε για να αλλάξουν οι φυστάμενες επιχειρήσεις είτε για να δημιουργηθούν καινούριες επιχειρήσεις πάνω σε αυτό το περιβάλλον με operational excellence και με τη γνώση όλων αυτών των εμπειριών που υπάρχουν. Και βέβαια μέσα στις αλλαγές είναι και το κομμάτι της κεφαλαίας αγοράς, το οποίο υπενήχθηκες εμέσως πλην σαφώς ότι και αυτό πρέπει να οραματιστούμε πώς θα αλλάξει. Και το πρώτο πράγμα που θεωρώ ότι έχει αλλάξει ήδη είναι ότι η λογική που λένε τα textbooks, εν πάση περιπτώσει, ότι πρέπει να είναι όριμη εταιρεία για να απευθυνθεί στην κεφαλαία αγορά, δεν υπάρχει πια και μπορεί μέσω της μαζικότητας και των νέων δικτύων που υπάρχουν να απευθυνθούν και μικρότερες ιδέες χωρίς ιστορία στην κεφαλαία αγορά και να σηκώσουν χρήματα. Τώρα να κάνω connect δύο, να συνδέσω τα δύο σχόλια. Αυτό που λες είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το καλύτερο παράδειγμα αυτού είναι ότι, παραδείγματος χάρη, το Booking.com και όλα αυτά τα εταιρείες έχουν μεγαλύτερη χρηματιστηριακή αξία από τις εταιρείες ξενοδοχείων. Τα Mario, τα Accor κτλ. Χωρίς τα assets να έχουν σχέση. Χωρίς τα assets, ακριβώς. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και αυτό που λέει κάτι σημαντικό που λέει ο Σίμος. Δηλαδή, το να φτιάξει μια τεράστια αλυσίδα ξενοδοχείων θα πρέπει να περάσει από χίλιες υπηρεσίες στην Ελλάδα. Αλλά το να φτιάξει ένα Booking.com θα περάσει σχεδόν από καμία. Δηλαδή, έχει αλλάξει όχι μόνο και οι κεφαλαιακές ανάγκες, αλλά έχει αλλάξει και το θεσμικό πλαίσιο το οποίο υπάρχει μεταξύ αυτών των εταιριών. Και γι' αυτό πιστεύω ότι εκεί θα πρέπει να αρχίσουμε και να βλέπουμε την αγωνιστικότητά μας. Και εκεί είναι που έχουμε και την αγωνιστικότητα και ειδικότερα μέσα στην Ευρωζώνη. Δεν υπάρχουν τόσες πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Θα μπορούσαν να μας ανταγωνιστούν. Αν πραγματικά κάνουμε μεγάλα βήματα εκεί, εκτός από τις σκανδιναβικές, σχεδόν καμία. Ναι, δεν διαφωνώ καθόλου. Απέναντίας και σαν άτομο αλλά και σαν επιμελητήριο, πιστεύουμε ότι είναι μια εποχή ευκαιριών για την Ελλάδα. Προσπαθώντας να συνδυάσω την παρουσίαση όμως και το operational excellence με το τι συμβαίνει και πώς αυτό πρακτικά θα μπορούσε να εφαρμοστεί στη χώρα τη δική μας, κάνω την εξής σκέψη που άπτεται κατευθείαν της διαφορετικότητας, του differentiation εδώ. Έχω την αίσθηση τα τελευταία χρόνια ότι λόγω μιας γενικότερης κατεύθυνσης στα επιχειρηματικά πράγματα και στην οργάνωση των επιχειρήσεων, οδεύουμε ή διδασκόμαστε συστήματα τα οποία προσπαθούν λίγο πολύ να βάλουν τα πράγματα σε καλούπια. Είτε λεγόταν Lean Approach παλιά, είτε Six Sigma ή Operational Excellence ή οτιδήποτε από όλα αυτά. Ένας τρόπος το να καλουπώνεις τα πράγματα, το οποίο ίσως να περιορίζει και την ιδιαιτερότητα του κάθε εργαζόμενου, αλλά και να απομακρύνει τη διοίκηση από την καθημερινότητα. Ο Έλληνας διαφέρει ακριβώς προς αυτό. Έχει έναν τρόπο να προσεγγίζει τα πράγματα που είναι αρκετά εφευρετικός, αρκεί να μπορεί να το κρατάει κανένας μέσα στα πλαίσια των κανονισμών και του αυτού που θέλει πραγματικά να πετύχει μια εταιρεία σαν στόχο. Αναρωτιέμαι δηλαδή η εφαρμογή μιας τέτοιας προσέγγισης στην Ελλάδα πώς θα μπορούσε να φτιάξει καλύτερες εταιρείες. Και το λέω διότι σήμερα πράγματι παρουσιάζεται μια μεγάλη ευκαιρία που έχει να κάνει με τα disruptions. Ναι. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε ένα μέλλον το οποίο θα είναι διαφορετικό. Όποιος το προβλέψει καλύτερα βεβαίως θα κερδίσει και το παιχνίδι αύριο. Πώς μπορούμε λοιπόν να προετοιμάσουμε τις εταιρείες μας εδώ ώστε
να βρεθούμε σε πλεονεκτική θέση αύριο με ένα τρόπο διεύθυνσης, organization, το οποίο να έχει τις αρχές του σύγχρονου management, αλλά από την άλλη μεριά να αντιλαμβάνεται τη διαφορετικότητα της ελληνικής ιδιοσυγκρασίας και του περιβάλλοντος που λειτουργούμε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να πω κάτι ψηλότερο. Νομίζω ότι αν βάλουμε κυρίαρχο το slide που λέει τι ποσοστό πωλήσεων κάνουμε στο εξωτερικό, γιατί έχω την εντύπωση, γιατί πρέπει να διατηρήσεις ένα, να δημιουργήσεις καταρχάς και να διατηρήσεις ένα όραμα ότι ουσιαστικά συγκρίνεσαι με αυτό το slide. Όταν είσαι τελευταίος και έχεις το μικρότερο ποσοστό πωλήσεων στο εξωτερικό, στην πραγματικότητα δεν είσαι ανταγωνιστικός. Στην πραγματικότητα αλβανιοποιείς εποχή Χότζα το περιβάλλον. Λες, για να είμαι πρώτος στο χωριό, θα κλείσω τα σύνορα εδώ πέρα και θα λέω είμαι πιο μάγκας. Δηλαδή, αν δεν αλλάξουμε αυτή τη λογική και δεν αποφασίσουμε να χάσουμε στους 4 πρώτους αγώνες, είναι σαν το ελληνικό ποδόσφαιρο, να πούμε, που δεν κάνει τίποτα στο Champions League, αλλά εδώ στην Ελλάδα είναι μια χαρά, όλοι αρχοντούλες. Άμα δεν αποφασίσουμε να χάσουμε τους 4 πρώτους αγώνες διεθνώς, αλλά να γίνουμε καλύτεροι, ό,τι και θεωρία να πούμε, να φέρουμε το Harvard Business School να πάμε, δεν πρόκειται να γίνει. Γιατί νομίζω ότι μας βασανίζει η λογική το να μην συγκριθούμε, διότι αν συγκριθούμε μπορεί και να πέσει ο εγωισμός μας. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα, καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα στον κύριο καθηγητή, με σεβασμό ιδιαίτερο που προέρχεται από το Harvard Business School. Όλοι εκτιμάμε, όλοι θέλουν τα παιδιά τους να πάνε στο Harvard και ήρθε εδώ. Κοιτάξτε, ό,τι είπατε και οι τρεις είναι σωστά και τα προσυπογράφω. Να πάμε όμως λίγο πρακτικά για να μείνει κάτι, να μας μείνει. Έμεινα σε δύο slides. Το ένα είναι για τις φτωχές εξαγωγικές επιδόσεις της Ελλάδος και το άλλο είναι για τις ξένες επενδύσεις. Κύριε καθηγητά μου, θέλω να ξέρετε όταν μιλάτε ευρύτερα ποιο είναι το περιβάλλον, όχι το περιβάλλον της κυβέρνησης κλπ. Ποιο είναι το περιβάλλον στο οποίο δραστηριοποιούνται οι εταιρείες στην Ελλάδα. Είναι καλό να το ξέρετε. Και στη σύγκριση, θα σας πω τώρα, και σε σύγκριση με τις ευρωπαϊκές χώρες, που πολύ σωστά λέτε ότι είμαστε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, επομένως δεν έχουμε μια μικρή αγορά, έχουμε μια αγορά η ίδια σαν την Αμερική, απλώς έχει τη διαφορετικότητα ότι μιλάνε διαφορετικές γλώσσες, ενώ στην Αμερική μιλάνε μία ή δύο γλώσσες. Λοιπόν, εξαγωγές. Έχω πει, έχω γράψει, έχω υποστηρίξει ότι πρέπει οι εξαγωγές να ανεβαίνουν κάθε χρόνο 30%. Είναι ο μόνος τρόπος για να μπορέσουμε να φύγουμε από την κρίση. Πώς όμως θα έχουμε εξαγωγές όταν έχουμε ένα ανταγωνιστικό περιβάλλον? Λοιπόν, πρέπει να ξέρετε ότι το περιβάλλον διαμορφώνεται από τα φορολογικά, τα ασφαλιστικά, τα θεσμικά, και έχει προκύψει και τον τελευταίο καιρό και τις αποφάσεις των ανεξαρτήτων αρχών. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση υποστηρίζουν τις ανεξάρτητες αρχές. Βέβαια, οι ανεξάρτητες αρχές πρέπει να έχουν τα εχέγγυα της ανεξαρτησίας. Δεν τα έχουν όμως στη χώρα μας. Πολύ σημαντικά είναι αυτά που σας λέω, δεν είναι μικρά. Αλλά τα φορολογικά, για να καταλάβετε. Έχουν το αφορολόγητο στην Κύπρο 19.500, στην Ισπανία 22.000, στη Βουλγαρία δεν έχουν αφορολόγητο, αλλά έχουν 10%. Στη Γερμανία έχουν 25.000 αναπρόσωπο, δηλαδή ένα ζευγάρι έχει 50.000. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όταν η επιχείρηση πληρώνει 1.500 ευρώ στον εργαζόμενο καθαρά για να ζήσει, που είναι ένα λογικό ποσό και μικρό, αλλά εδώ στην Ελλάδα θεωρείται πολύ μεγάλο. Ξέρετε τι επιπτώσεις έχει? Στην Κύπρο έχει κόστος 23.000. Στη Βουλγαρία 27, στην Ισπανία 23, στην Ελλάδα έχει κοντά στα 35 με 40. Λοιπόν, ένα θέμα λοιπόν είναι ότι το κόστος στην Ελλάδα, λόγω φορολογικών θεμάτων, ένα είναι αυτό, δεν είναι το μόνο, είναι ψηλότερο από τις γειτονικές χώρες, από τις τρίτες χώρες, ακόμα και από τις προηγμένες χώρες. Αν κάνετε μία έρευνα, δέστε το αφορολόγητο, θα δείτε πόσο μεγάλο είναι. Κανένας δεν έχει κάνει στην Ελλάδα έρευνα για το αφορολόγητο. Μίλησα με τον κύριο Ρέγκλινγκ, τον director του ESM, μου λέει κανείς δεν μου τα έχει πει αυτά.
Και τι να κάνουμε δηλαδή, πώς να χάσουμε, γίνει. Θα χάσουμε την μπάλα, κύριε Μωραϊτάκη, γιατί άλλο δεν το νόημα της παρουσίας. Όχι, δεν υπάρχει νόημα, όχι, έχει κάθε άλλο. Απλώς λέω να μην το πάμε στο δημοσίου, γιατί έχει μια άλλη προσέγγιση ο κύριος Σεραφείμ, που αφορά το τι εμείς μπορούμε να κάνουμε. Ένα θέμα λοιπόν είναι το φορολογικό, να το πω αόριστα, το λέμε αφορολογικό. Νομίζω καλύτερα. Είναι υψηλοί φορολογικοί συντελεστές, είναι το αφορολόγητο, είναι όλα τα σχετικά. Το άλλο είναι τα ασφαλιστικά. Έχουμε τις δεύτερες υψηλότερες ασφαλιστικές φορές στην Ευρώπη. Λοιπόν, έχουμε αυτά τα θέματα των εξαρτήτων αρχών που δεν έχουν την αποφυγή σύγκρουση συμφερόντων μέσα τους. Επομένως, αυτά δημιουργούν ένα δυσμενές περιβάλλον. Εμείς είμαστε Έλληνες, θέλουμε να ζήσουμε στην Ελλάδα, έχουμε τις επιχειρήσεις μας στην Ελλάδα. Δεν εξετάζουμε εάν η φορολογία είναι υψηλή ή χαμηλή, ούτε οι ασφαλιστικές φορές που συνιστούν αυτά τα στοιχεία του κόστους. Λοιπόν, τώρα, οι ξένες επενδύσεις σχετίζονται. Είδα εδώ τις ξένες επενδύσεις που είχατε. Είδα χώρες, την Ιρλανδία, το Λουξεμβούργο. Φυσικά, αφού έχουν τη δυνατότητα να, με χαμηλούς φορολογικούς συντελεστές να πηγαίνει κάποιος με μια εταιρεία εκεί, να πηγαίνει σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Κύπρος έχει το Ισραήλ, κάνει όλες τις τεχνολογικές επενδύσεις μέσω στην Ευρώπη, μέσω εταιριών κυπριακών. Επόμενο είναι λοιπόν να προχωράμε. Λοιπόν, τεχνολογία. Έχουμε υστερήσει πάρα πολύ στην τεχνολογία. Δεν ξέρω γιατί η Ελλάδα έχει υστερήσει πάρα πολύ. Για όλους εδώ που οι περισσότεροι είναι του χώρου, το Interactive Broker που είναι η καλύτερη πλατφόρμα χρηματιστηριακών συναλλαγών στον κόσμο, έχει γίνει από Ούγγρο. Χθες είχαμε μία συζήτηση με Πολωνούς, εντάξει δεν έχουν την ίδια αλλά έχουν κάτι που μπορεί να θεωρηθεί ισοδύναμο, Πολωνοί. Έχουν δημιουργήσει ένα τεχνολογικό κέντρο αφορολόγητο με ζώνες αφορολόγητες 100 χιλιόμετρα από τη Βαρσοβία, στο Λούτς, που μπορούν να έχουν υψηλότατη τεχνολογία και να προχωρούν όλα αυτά τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε αυτή την εποχή και για να κερδίσουμε το στοίχημα. Έχουμε υστερήσει. Δηλαδή πρέπει να πάρουμε συγκεκριμένα μέτρα. Εγώ ενθουσιάστηκα με αυτά που λέγατε, ήταν πάρα πολύ καλά και θα τα εφαρμόσω όσα δεν εφαρμόζω στην επιχείρησή μου. Αλλά αυτά είναι τα στοιχεία για να μην πω και περισσότερα εκεί. Επίσης, θέλω να ξέρετε κάτι. Να ξέρετε κάτι και να τα πω να τα ακούσει και ο κύριος Λαζαρίδης και τελειώνω με αυτό. Είπατε, ας πούμε, για να δίνουμε κίνητρα στους υπαλλήλους κλπ. Ξέρετε ότι υπάρχει οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης που λέει ότι πρέπει να δίνεις μεταβλητές αποδοχές όσες το πολύ σταθερές και μόνο με απόφαση Γενικής Συνέλευσης μέχρι 2-1. Δηλαδή μπαίνουν τέτοιοι περιορισμοί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίοι ποια είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς είμαστε Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά άμα έχεις τις διάφορες αρχές και τους διάφορους εκπροσώπους της χώρας μας και δεν πάνε να μιλήσουν ότι το σωστό χρόνο που πρέπει, παίρνονται αποφάσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίες ευνοούν τις μεγάλες επιχειρήσεις. Ένα πράγμα το οποίο είναι σημαντικό, γιατί πολλά μπορούμε να λέμε, αλλά υπάρχουν και πράγματα τα οποία έχει γίνει πολλή έρευνα και τα ξέρουμε. Πριν την κρίση και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν είχαμε τόσο μεγάλη φορολογία σε σχέση με άλλα κράτη. Υπάρχουν πολλές έρευνες γι' αυτό. Επίσης, από τις ψηλότερες φορολογίες ήταν στις σκανδιναβικές χώρες. Από όλες. Και συγχρόνως είχαν τη μεγαλύτερη ανάπτυξη. Από όλες. Θα το συζητήσουμε μετά. Ακούστε λίγο. Δεν συμφωνώ. Δεν είναι αντίθετο. Βιώσανε οι σκανδιναβικές χώρες όταν άλλαξε η πολιτική κυβέρνηση. Θα σας πω. Από τους σοσιαλιστές πήγαν στους φιλελεύθερους. Δεν έχετε δίκιο. Και έχουν αναπτύξει τεχνολογικά. Θα σας πω κάποια πράγματα. Το ΑΠΕ τα έχει δείξει. Δεν είναι η γνώμη μου. Τα έχει δείξει αυτό. Υπάρχουν πολλές έρευνες για αυτά τα πράγματα. Ένα από τις έρευνες που μου αρέσουν πιο πολύ, και δεν την έχω κάνει εγώ, αλλά μου αρέσουν πιο πολύ, είναι μια έρευνα η οποία δείχνει πώς οι φορολογικοί συντελεστές επιδρούν στη μελλοντική ανάπτυξη της χώρας. Και αυτό που δείχνει αυτό το paper, και μου αρέσει πάρα πολύ, δείχνει ουσιαστικά ότι όταν κοιτάς όλες τις χώρες και κοιτάς ποια είναι η συσχέτιση μεταξύ των φορολογικών συντελεστών και όλων αυτών των φόρων και της μελλοντικής ανάπτυξης, δεν υπάρχει καμία σχέση.
Καμία σχέση. Το πιο ενδιαφέρον είναι τι γίνεται όταν χωρίζεις τις χώρες με βάση το επίπεδο διαφθοράς και αποτελεσματικότητας του δημόσιου τομέα. Και εκεί αυτό που βρίσκεις είναι ότι υπάρχει θετική συσχέτιση στις χώρες με μικρή διαφθορά και μεγάλη αποτελεσματικότητα του δημόσιου τομέα και υπάρχει αρνητική συσχέτιση στις χώρες που έχουν μεγάλη διαφορά και χαμηλή αποτελεσματικότητα του δημόσιου τομέα. Θα ήθελα λίγο να σας πω μια διαφορετική προσέγγιση για να γυρίσω σε αυτό που ξεκίνησε να λέει ο κύριος Σεραφείμ πριν. Φέτος κάναμε την πιο επιτυχημένη παρουσία στις ΗΠΑ που έχει γίνει ποτέ τα τελευταία χρόνια. Το συνδυάσαμε μαζί με τη Νέα Υόρκη και με τη Ουάσιγκτον. Τι κάναμε φέτος? Θέλαμε να αποδείξουμε ή να δείξουμε στους ξένους τις προοπτικές που έχει η χώρα μέσα από τις προοπτικές των επιχειρήσεων που επέζησαν και επέτυχαν μέσα στην κρίση. Ποιες ήταν αυτές οι επιχειρήσεις? Πέραν αυτό που είναι στο χρηματιστήριο βεβαίως και συγκέντρωσαν μεγάλο αριθμό συναντήσεων και ενδιαφέροντος, πήραμε τις επιχειρήσεις μαζί μας, όχι απαραίτητα εκεί. Είναι επιχειρήσεις όμως που είναι εξωστρεφείς, έχουν δείξει καινοτομία τα τελευταία χρόνια, είναι οργανωμένες κατά τέτοιο τρόπο ώστε, δεν θέλω να πω υπερκαλύπτουν, αλλά λέω ξεπερνάνε τα εμπόδια της καθημερινότητας, όπως είναι αυτά που έθεσε πολύ σωστά, που θέσατε πάρα πολύ σωστά εδώ. Αυτό είναι το νόημα, νομίζω, της σημερινής κουβέντας. Ότι ακόμα και σε ένα περιβάλλον το οποίο υστερεί σημαντικά, θεσμικά και ανταγωνιστικά, οι επιχειρήσεις, εμείς δηλαδή, μπορούμε να πάρουμε τα μέτρα και την κατεύθυνση εκείνη που θα μας επιτρέψει να επιτύχουμε ακόμα και έτσι. Ακριβώς. Αν έχω κάνει λάθος. Αυτό είναι το θέμα. Εδώ. Μέσα αυτό, δηλαδή, το περιβάλλον είναι χαλασμένο. Προσπαθούμε όλοι μας να συμβάλλουμε ώστε να διορθωθεί. Έχουμε όμως να τρέξουμε και τις επιχειρήσεις μας σήμερα. Και για να τις τρέξουμε, η προσέγγιση είναι αυτή. Να μαντέψουμε όσο καλύτερα γίνεται το μέλλον, μέσα από αυτό το distraction το τεράστιο που θα ανατρέψει τα πράγματα, και από την άλλη μεριά να τις οργανώσουμε με τέτοιο τρόπο, προσαρμόζοντας, και αυτό θέλω να πω πριν, στα ελληνικά πράγματα, βέβαια. Για να αντιμετωπίσουμε αυτή την καθημερινότητα που κάθε άλλο παρευνοϊκή είναι. Ξέρετε ότι λόγω ευρωπαϊκών κανονισμών και νόμων, αν μια ελληνική επιχείρηση εξαγωγική ιδρύσει θυγατρική στην Κύπρο, θα έχει φορολογικό στελεστή το Κυπριακό για όλες αυτές τις εξαγωγές που κάνει. Θα το ξέρετε. Αυτό λοιπόν είναι ένα κίνητρο για αυτές τις επιχειρήσεις που κάνουν εξαγωγές. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι το κόστος είναι χαμηλό. Γιατί μπορεί μια επιχείρηση να είναι στην Ελλάδα και να έχει την παραγωγή της εκτός Ελλάδος και να έχει χαμηλό κόστος. Πρέπει να, γιατί εγώ το ζω στο πετσί μου, έτσι, δεν μπορεί ας πούμε να μου έρχεται ένας εργαζόμενος στην Κύπρο με αυτό το κόστος και ένας εργαζόμενος ενώ με αυτό το κόστος. Αυτά συνθέτουν το κόστος. Το κόστος βγαίνει με το αφορολόγητο στις μικρές κατηγορίες εργαζομένων. Νομίζω το συμπέρασμα είναι ότι σου λέει, θέλεις να παίξεις low cost ή differentiation. Οι συνθήκες σε οδηγούν να γίνεις πιο αποτελεσματικός στο differentiation. Άμα ακούσεις την Apple, τότε που κυριαρχούσε η Nokia, θα έλεγε και Apple, αν είχε αυτή την προσέγγιση. Έχω την Nokia, έχω τα προβλήματα, είμαι στην αμερικάνικο έδαφος, δεν έχω καλό περιβάλλον. Θα σου έλεγε 100 προβλήματα, αλλά τελικά έκανε τη διαφοροποίηση για να μπορέσει να βγει μπροστά. Γιατί η συνθήκη... Έχω... το προϊόν σου. Το προϊόν διαφοροποιείται ανάλογα με τις δυνατότητες και το προϊόν. Διαφοροποίησε το εσύ. Κάνε ένα χρηματιστήριο για όλο τον κόσμο. Έχουμε παράδειγμα. Έχουμε παράδειγμα σε εξαιρετικά ανταγωνιστικό περιβάλλον. Ο κ. Σεραφείμ είπε, ναι. Κάντε ένα χρηματιστήριο, μια πλατφόρμα για όλο τον κόσμο. Κάντο. Κάντο λοιπόν. Έχουμε παράδειγμα. Τα πραγματικά πράγματα είναι ότι φτιάξαμε ακριβώς αυτό το πράγμα πριν από 5 χρόνια και δεν το υποστήριξε κανένας Έλληνας, γιατί οι Έλληνες ξέρουν όλοι ποιο είναι το σωστό. Το φτιάξαμε, σας το δώσαμε, πιέσατε, κάνατε όσο lobbying θέλατε για να πάρετε καλύτερες τιμές και δεν υποστηρίξατε ούτε εσείς. Και το έξνετε σου λέω. Εγώ θα κλείσω απλώς για να πω ότι έχουμε παραδείγματα φαρμακευτικής εταιρείας. Δεν είναι καν στιγμή στο πολύ καλό παράδειγμα αποτυχίας. Είναι εξαιρετική εταιρεία. Παράγει στην Ελλάδα, είναι στην Ελλάδα και εξάγει παγκοσμίως. Είναι διεθνής επιτυχία. Να περάσουμε λίγο στη διαδικασία των ερωτήσεων ή των σχολείων και των τοποθετήσεων. Θα μου επιτρέψει ο κύριος Σαμαράς να κάνω κι εγώ το differentiation για τη Βόρεια Ελλάδα, να δώσουμε το λόγο στη Βόρεια Ελλάδα, στη Λίγκα της Βόρειας Ελλάδας, να κάνουμε το differentiation. Μια μικρή τοποθέτηση ή ένα σχόλιο από τον πρόεδρο του ΣΒΕ πάνω στο θέμα πώς οι επιχειρήσεις στη Βόρεια Ελλάδα
αντιμετωπίζουν την πρόκληση της ανταγωνιστικότητας με μείωση μισθών ή προσπάθεια να παραδώσουν προς τη θέμενη αξία διαφοροποιώντας αυτό που κάνουν. Η αλήθεια είναι ότι το case της Βορείου Ελλάδος είναι πολύ ενδιαφέρον, ειδικά μέσα στην 7ετία της κρίσης. Και πολλές φορές ακουστήκαμε να λέμε ότι το αποτέλεσμα της κρίσης ή το αντίκτυπο της κρίσης στις εταιρείες της Βορείου Ελλάδος ήταν ίσως μικρότερο ή χαμηλότερο, αν θέλετε, χαμηλότερης βαρύτητας από ό,τι στις επιχειρήσεις του κέντρου. Βεβαίως, να προσδιορίσω ότι μιλάμε κατά κύριο λόγο για επιχειρήσεις στον τομέα της μεταποίησης, στον κλάδο της μεταποίησης. Συνεπώς, δεν υπάρχει υπηρεσία, υπάρχει προϊόν, υπάρχει κόστος και υπάρχει συγκεκριμένο πεδίο ανταγωνιστικότητας πάνω στο οποίο μπορείς να δουλέψεις. Ένας από τους λόγους που ενδεχομένως η κρίση χτύπησε λιγότερο τις εταιρείες στη Βόρεια Ελλάδα ήταν αυτό που το είπε εξ αρχής ο κ. Μωραϊτάκης, ότι υπήρχε μεγαλύτερη εξωστρέφεια. Η εξωστρέφεια έχει δύο πτυχές βεβαίως. Επειδή πλέον η αγορά σου είναι παγκοσμιοποιημένη και δεν προστατεύεσαι στα πλαίσια μιας αλβανοποίησης κλειστής αγοράς όπου είσαι πρώτος στο χωριό και δεν ενδιαφέρεσαι αν είσαι τελευταίος στην πόλη, οι ελληνικές επιχειρήσεις κοιτώντας το βορρά ως το, αν θέλετε, τη φυσική επέκταση της αγοράς τους, κατάφεραν να τοποθετηθούν σε ιδιαίτερα απαιτητικές αγορές με δύο τρόπους. Προφανώς εξορθολογήσανε το κόστος τους, άρα να υπάρχει ένα σημαντικό κομμάτι βελτίωσης της ανταγωνιστικότητάς τους, αλλά και διαφοροποιήθηκαν. Και διαφοροποιήθηκαν σε πολλά πεδία. Και στο επίπεδο του σχεδιασμού, και στο επίπεδο της εξυπηρέτησης, και στο επίπεδο εξυπηρέτησης after sales service, αλλά και στο επίπεδο της ποιότητας. Αυτά νομίζω δεν μπορούν να σαλαμοποιηθούν. Είναι κομμάτι της συνολικής ταυτότητας και της ανταγωνιστικότητας μιας επιχείρησης, τα οποία είναι complementary, όπως είπε προηγουμένως και ο κύριος καθηγητής. Από εκεί και πέρα, οφείλω να πω ότι τα τελευταία χρόνια και σε επίπεδο οικονομίας και ανταγωνιστικότητας οικονομίας, πολλά πράγματα βελτιωθήκαν. Είναι ενδιαφέρον να πω ότι σε επίπεδο unit cost, wage unit cost, η Ελλάδα μείωσε από το 2009 μέχρι το 2015 κατά 15% το κόστος στο εργατικό, εν πάση περιπτώσει, όταν η υπόλοιπη Ευρώπη αύξησε το εργατικό κόστος κατά 18%. Συνεπώς αρχίζει σιγά σιγά και υπάρχει μια σύγκληση. Προφανώς αυτά τα θέματα από μόνα τους δεν λένε και κάτι. Αλλά σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο παραγωγής ή, αν θέλετε, συνολικού σχεδιασμού ανταγωνιστικότητας για ένα προϊόν ή για μια εταιρεία, λένε πολλά. Εκεί νομίζω ότι υπήρξε και, αν θέλετε, η ειδοποιώς διαφορά μιας επιχείρησης που είχε το μυαλό της περισσότερο στο εξωτερικό παρά στην εσωτερική αγορά. Άρα λοιπόν, κύριε καθηγητά, υπάρχουν περισσότερα από ένα είδη differentiation. Υπάρχει το geographic, το income, το product. Ένα σχόλιο πάνω σε αυτά που είπε ο κύριος Πρόεδρος. Όχι, είναι συμφωνώ απόλυτα. Υπάρχουν διαφορετικά είδη differentiation και χρειαζόμαστε πιο πολλά από αυτά. Και αν θα έλεγα κάτι για την Βόρεια Ελλάδα, θα έλεγα ότι υπάρχει τεράστια προοπτική να υπάρχει κάποιο cluster εκεί. Δηλαδή αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή, παραδείγματος χάρη στην Αμερική, που υπάρχουν πάρα πολλές πόλεις που είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση από τη Βόρεια Ελλάδα, για να προσπαθείς να ζαγωνίσεις αυτές τις επιχειρήσεις, γίνεται πάρα πολλά cluster, δηλαδή μεταξύ επιχειρήσεων σε αυτές τις περιοχές, πανεπιστημίων που φέρνουν τεχνογνωσία, άλλων ακαδημαϊκών ιδρυμάτων κτλ. Δηλαδή και προσπαθούν όλοι μαζί να βρουν όχι ανταγωνιστικότητα μόνο στο επίπεδο της επιχείρησης, αλλά στο επίπεδο της περιοχής. Και αυτό νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό και κάτι το οποίο πιστεύω ότι η Βόρεια Ελλάδα θα μπορούσε και φαίνεται ότι ήδη δείχνει τον δρόμο μπροστά. Ο κύριος Σαμαράς από την Ευρωπαϊκή Τηλεόραση
ευχαριστώ. Θα προτιμούσα τον τίτλο του πρόεδρου του Ελληνοελβετικού Επιμελητηρίου που έχουμε και δικό μας Global. Καταρχάς σας συγχαίρω και συγχαίρω και τους οργανωτές. Άλλωστε έχω καλέσει τον κύριο καθηγητή να έρθει αύριο στα αγγλικά να περάσουμε αυτό το μήνυμα, δηλαδή τους μηχανισμούς μεγιστοποίησης του ποιοτικού οικονομικού αποτελέσματος. Ξέρετε, με ενοχλεί, είμαι 40 χρόνια, όταν για κάθε λύση ακολουθούν 40 προβλήματα. Και αυτό δεν είναι τρόπος αντιμετώπισης και μπορώ να πω ακριβώς σε ποιον το λέω και γιατί το λέω. Χρόνια. Θέλω όμως να προχωρήσω. Ξεκινήστε κάτι πολύ σωστά. Είπατε να σταματήσουμε να είμαστε game players και να γίνουμε game changers. Εκεί βρίσκεται όλο. Και ο Ουάτσα προχθές στο Μέγαρο Μουσικής είπε ότι όλο το θέμα είναι να αποκτήσουμε αξιοπιστία και να αποκτήσουμε εμπιστοσύνη. Πώς, νομίζω τα είπατε και πρέπει, έχοντας instrumentation of innovation now, δηλαδή χρησιμοποιώντας την εργαλειοποίηση της κοινοτομίας τώρα. Λοιπόν, δεν έχουμε παρά να ακούσουμε αυτά που είπατε, να τα προσαρμόσουμε και να έχουμε μια εξωστρέφεια με βάση τις ανάγκες. Η χώρα είναι λίγο γονατισμένη, αυτό δίνει δικαίωμα και ενδιαφέρον πολύ κόσμο να επενδύσει στην Ελλάδα. Είμαι ο μόνος Έλληνας που είμαι μέλος του Βρετανο-Αραβικού Επιμελητηρίου και ξέρετε πολύ καλά ότι ένα μεγάλο ποσοστό από τα χρήματα που θα επένδυαν οι Άραβες στην Αγγλία έχουν σταματήσει. Είναι ορφανά περίπου 90 με... Από 90 μέχρι 600 εκατομμύρια λίρες είναι έτοιμες για επένδυση. Νομίζω με αυτά που είπατε και με αυτά που θα πείτε, θα σας δώσω να μιλήσετε global, θα λύσουμε, θα βρούμε την αρχή. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι 120% μαζί σας, σε ό,τι είπατε. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που υπάρχουν γενικά σαν... Δηλαδή, θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Όταν διδάσκουμε κάτι, και στην αίθουσα χρησιμοποιούμε το case method, δηλαδή παίρνουμε την επιχείρηση του Σίμου και λέμε εδώ είναι το πρόβλημα, πώς θα λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Αυτό που λέω πάντα και στους μαθητές μου είναι μη μου πείτε για τα προβλήματα, πείτε μου για τις λύσεις. Γιατί τα προβλήματα και εγώ μπορώ να τα βρω. Εύκολα είναι, προφανώς. Το θέμα είναι τι κάνεις γι' αυτό. Και συνεπώς προφανώς δεν είναι τόσο εύκολα όσο θα τα παρουσιάσουμε σε slides, αλλά πρέπει να αρχίσει και είναι πολύ σωστό αυτό που είπε ο Σωκράτης. Πρέπει να αρχίσει μια διαφορετική μέθοδο σκέψης για όλους μας. Και αν δεν αρχίσει μέσα σε ένα τέτοιο δωμάτιο, δεν αρχίσει ποτέ. Και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε με πολύ διαφορετικό. Ο κύριος Χάρος από την ICAP. Από την ICAP εκπροσωπώ τον τομέα του ανθρώπινου δυναμικού. Και ήθελα να πω, μαζί με τα συγχαρητήριά μου για την παρουσία σας και την παρουσία των απόψεων που μας δώσατε, να πω ότι υπάρχει ένας άλλος βασικός game changer εδώ πέρα, τον οποίον δεν θυμόμαστε πολύ τακτικά. Στην Ελλάδα, οι περισσότερες ελληνικές εταιρείες δεν έχουν συστήματα αξιολόγησης του προσωπικού. Πώς θα μπορέσουμε να προσελκύσουμε ανθρώπους οι οποίοι πιθανώς έχουν φύγει και με το brain drain, έχουν ανοίξει τα μυαλά τους, έχουν δει διαφορετικές παραστάσεις και αυτούς τους ανθρώπους θα κληθούμε να τους καλέσουμε πίσω, να έρθουν σε πολύ ωραίες εταιρείες με πολύ ωραία προϊόντα που όμως δεν υπάρχει σύστημα που αξιολογείται η προσπάθεια του ανθρώπου αυτού. Και βέβαια δεν αξιολογείται και δεν αμείβεται σωστά η προσπάθεια αυτού και δεν αναφέρομαι στις περιπτώσεις των εταιριών που πιθανώς έχουν προμήθειες για τους εργαζόμενους. Δεν είναι αυτό το incentive, φαντάζομαι, που αναφέρατε. Άρα θα πρέπει να δούμε, κοιτάζοντας λίγο τα του οίκου μας, τι μπορούμε να κάνουμε αλλάζοντας αυτό το τομέα. Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, κύριε καθηγητά. Σίμω. Κύριε Πρόεδρε, νομίζω από εσάς θέλουμε να ακούσουμε. Εγώ έχω άποψη επί του θέματος, αλλά από εσάς θέλουμε να ακούσουμε. Έχω πάρα πολλές απόψεις σε αυτό το θέμα. Ένα από τα πολύ σημαντικά, στο δεύτερο slide, από τα πολύ σημαντικά πράγματα ήταν όλα τα management practice σχετικά με high-powered incentives. Αυτά είναι ακριβώς αυτό για το οποίο μιλάτε. Το οποίο, να σας πω και από εμπειρία, δηλαδή εκτός από τον ακαδημαϊκό τομέα, σε οποιοδήποτε turnaround case, στο οποίο από πλευράς private equity, venture capital, προσπαθείς να αλλάξεις την εταιρεία, μπορώ να σας πω είναι το πρώτο που αλλάζεις. Το πρώτο, δηλαδή, είναι το λεγόμενο 100 μέρες plan. Δηλαδή, το οποίο είναι 100 days plan.
Το πρώτο πράγμα που αλλάζεις είναι βάζεις performance reviews, δηλαδή βλέπεις όλους κατά πόσο είναι αποδοτική η συνεργασία τους. Βγάζεις ένα πλάνο το οποίο λες αν βελτιώνουμε την απόδοση της επιχείρησης, πώς μπορούν όλοι και όχι μόνο εγώ, ο Σίμος και ο Σοκράτης να βγάλουμε λεφτά, αλλά όλοι. Και συγχρόνως όμως, και αυτό είναι και πάρα πολύ σημαντικό, πώς θα σου δώσω το κίνητρο και θα σε προστατέψω έτσι ώστε να πάρεις ρίσκο στη δουλειά σου, έτσι ώστε να γίνει η καινοτομία και συγχρόνως δεν θα σε τιμωρήσω για το ρίσκο. Και αυτά τα τρία πάνε μαζί. Αλλά αυτό που είπατε για το performance review και το γεγονός ότι το ανθρώπινο δυναμικό μας ουσιαστικά δουλεύει στο 30%, στο 40% και όχι σε αυτό που μπορεί να κάνει, γιατί έχουμε πολύ καλό δυναμικό. Και έχω πει πάρα πολλές φορές, έχουμε φοβερούς μηχανικούς, παραδείγματος χάρη. Έχουμε φοβερούς γιατρούς. Γιατί δεν έχουμε από τα πιο σημαντικά healthcare clusters εδώ πέρα. Γιατί ενώ είμαστε χώρα η οποία θα μπορούσε να είναι πρωτοπόρα, παραδείγματος χάρη, σε new technologies around batteries. Έχουμε μηχανικούς. Αυτό κάνουν. Μα πάνε στο Σαν Φρανσίσκο και δουλεύουν για την Tesla. Δηλαδή κάποια τέτοια πράγματα ή άλλα φοβερά παραδείγματα που κάνουν operators of services, αφού είμαστε στο tourism. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Και το χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι τα 100 μέρες lunch. Είναι ακριβώς αυτό το πράγμα το οποίο περιμένουμε. Όταν υπάρχουν δημόσια πρόσωπα τα οποία βγαίνουν και περηφανεύονται ότι σταμάτησαν την αξιολόγηση στον τομέα τους, σε δημόσιο τομέα, αντιλαμβάνεται κανένας το έλλειμμα παιδείας που υπάρχει στο συγκεκριμένο. Παρόλα αυτά, ακόμα και αν δεν δουλεύει έτσι, στο δικό μας μικρό κόσμο που είναι οι επιχειρήσεις, έχουμε βρει νομίζω τον τρόπο να ανταμείβονται, να αναγνωρίζονται και να ανταμείβονται αυτοί που προσφέρουν σε κάθε επιχείρηση. Και γίνεται μέσα στους περιορισμούς του συστήματος, είτε διοικητικούς είτε οποιοδήποτε άλλο. Νομίζω λοιπόν ότι ο δρόμος υπάρχει και ο καθένας μας μπορεί να φτιάξει τα συστήματα αξιολόγηση που εξυπηρετούν την κατάσταση κάθε φορά. Και όχι μόνο αυτό, είναι και ένα μάθημα παιδείας προς τα έξω. Επί του θέματος, η κυρία Κουσία νομίζω ότι θα είχε να συνεισφέρει κάτι. Γεια σας. Να μιλήσω από το χώρο της απασχόλησης και ως πρόεδρος της Επιτροπής Απασχόλησης του Επιμελητηρίου. Αυτό που έχουμε στην Ελλάδα καταρχήν είναι ένα τεράστιο skills gap. Διότι έχουμε θεοποιήσει τα πτυχία και τα μεταπτυχιακά, αλλά δεν έχουμε ταλαντούχους εργαζόμενους με την έννοια ότι ο κατάλληλος άνθρωπος πρέπει να είναι στην κατάλληλη θέση τη σωστή στιγμή με τη σωστή αμοιβή. Έχουμε μία παιδεία νούμερο ένα στο World Competitiveness στο enrollment, αλλά στο περίπου στο 60 στην ποιότητα. Για να έχουμε αξιολόγηση και mindset ότι αξιολογώ σημαίνει βρίσκω τι κάνεις και τι δεν κάνεις ώστε να σε βοηθήσω να βελτιωθείς και όχι να σε απολύσω, χρειαζόμαστε λοιπόν πρώτα να κάνουμε σωστά hirings, τόσο στο δημόσιο όσο και στις ιδιωτικές εταιρείες που εν πωλής θα είναι κρατικοδίαιτες. Και χρειαζόμαστε μία παιδεία η οποία να λέει ότι τα skills δεν με κάνουν και κατάλληλο πάντα. Πρέπει να έχω και τα competencies και την εμπειρία κτλ. Χρειάζεται να έχουμε μια εργοδοσία στον ιδιωτικό τομέα, δεν μας φταίει μόνο ο δημόσιος, που να αντιλαμβάνεται ότι τα internships είναι μια εξαιρετική γέφυρα για να αποκτήσουν εμπειρία αυτοί οι άνθρωποι. Υπάρχουν εξαιρετικά παραδείγματα σε όλα αυτά που είπα προηγουμένως και για τα σωστά hirings και για την αξιοκρατία κτλ. Υπάρχει πάρα πολύς δρόμος ακόμα και εκεί θέλω να καταλήξω, ο οποίος αυτός δρόμος λέγεται συνεργασίες. Συνεργασίες ανάμεσα στις εταιρείες απασχόλησης που δεν είναι μόνο απλώς synergies, είναι partnerships ανάμεσα στον ΟΑΕΔ, στις εταιρείες απασχόλησης που δεν είναι μόνο οι εταιρείες, οι temporary employment που έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα, αλλά όλες οι employment, στους NGO που ασχολούνται με την ένταξη των ανθρώπων στην αγορά εργασίας, των ευάλωτων ομάδων και φυσικά στα πανεπιστήμια που έχουν και τα consultations και τα career offices. Αν όλοι αυτοί οι φορείς δεν συνεργαστούν, μιλάμε για τις αξιολογήσεις και ξεχνάμε ότι οι άνθρωποι κατάλληλοι για να βρουν την κατάλληλη δουλειά φεύγουν και δεν θέλουν να γυρίσουν πίσω. Ένα πράγμα λοιπόν είναι και αυτό νοοτροπίας. Πώς εντάσσω, γιατί στην Ελλάδα
το 60% των θέσεων θέλει μεσαίων προσόντων ανθρώπους, δεν θέλει απόφυτους. Μιλάμε και έχουμε στο μυαλό μας το άλλο 40% που είναι οι απόφυτοι, okay, αλλά και το 60% είτε για τουρισμό μιλάς. Και δεν μπορείς να είσαι commodity στον τουρισμό. Πρέπει οπωσδήποτε να έχεις στο μυαλό σου ένα blue ocean strategy, γιατί μιλήσαμε για management συστήματα κτλ. Πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε αυτούς τους ανθρώπους. Συνεργαζόμενοι όμως. Και συνεργαζόμενοι δεν εννοώ απλώς synergies περιστασιακές, partnerships, με την έννοια της Ευρωπαϊκής Ένωσης φτιάχνουμε κοντράτα για τα οποία είμαστε υπεύθυνοι για το αποτέλεσμα. Ένα σχόλιο έτσι, πάνω σε αυτά. Εγώ το είπα όλο αυτό για να κάνω μάθημα, για να κάνετε σχόλιο. Είπατε, ναι. Και όλα είναι σωστά. Καταρχήν αυτό το πρόβλημα το οποίο έχετε διαπιστώσει είναι πρόβλημα παγκόσμιο. Στην Αμερική υπάρχει skills gap για 5 εκατομμύρια θέσεις αυτή τη στιγμή. Οπότε είναι παγκόσμιο αυτό το πρόβλημα. Αλλά νομίζω ότι το πιο σημαντικό, και αυτό έχει να κάνει με την κοινοτομία για την οποία μιλάμε εδώ, είναι ότι κάτι έχει αλλάξει δραματικά τα τελευταία χρόνια. Το οποίο είναι αυτό που λέμε για το education και για την εκπαίδευση. Αυτό που έχει αλλάξει ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγαλύτερη δημοκρατικοποίηση της εκπαίδευσης. Τι σημαίνει αυτό? Παραδείγματος χάρη, αν εγώ ήθελα να μάθω να κάνω coding πριν 15 χρόνια, έπρεπε να πάω στο MIT και να πληρώσω πάρα πολλά λεφτά και ήταν για τους λίγους. Αυτή τη στιγμή, παραδείγματος χάρη, ο Σάκης ο Κοτσαντώνης που κάθεται εκεί και με τον οποίο δουλεύω μαζί, έχει βάλει όλους τους εργαζομένους του να πάρουν μαθήματα online από Coursera και από άλλα platforms και όλοι μαθαίνουν Python. Όλοι θα ξέρουν να κάνουν coding Python. Και μπορούν να το κάνουν αυτό μέσα σε 3 μήνες και μέσα σε 6 μήνες. Ναι, μπορεί να μην είναι να πάνε να δουλέψουν στην Google, αλλά για αυτά που χρειάζεται να κάνουν είναι πάρα πολύ καλοί. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό? Το εκπαιδευτικό μας σύστημα, προφανώς δεν χρειάζεται να σας το πω εγώ, δεν δουλεύει. Εντάξει. Αλλά αυτή τη στιγμή έχουν ανοίξει τόσοι πολλοί ορίζοντες με πολύ μικρό κόστος για πάρα πολλούς ανθρώπους να πάνε και να αποκτήσουν γνώσεις που πριν 10 και 15 χρόνια θα ήταν αδιανόητο. Νομίζω ότι σε αυτό μπορούμε να τα αναπτύξουμε πάρα πολύ σε αυτή τη χώρα. Είναι η γνώμη μου. Ξέρω σου πράγματι αν συμφωνείς. Συμφωνώ, αλλά θέλω να αλλάξω τώρα τη συζήτηση και να κάνω μία ερώτηση άμεση και μία έμεση που σχετίζεται με το backbone αυτής της συζήτησης, που είναι η τεχνολογική αλλαγή ουσιαστικά. Και λέω, η ερώτηση είναι η εξής. Με ποιον τρόπο αξιολογείς και βλέπεις και προσπαθείς να προσδιορίσεις το μέλλον στις δύο διαφορετικές κατηγορίες, αν είναι σωστό, που βλέπω της επιχειρηματικότητας. Η μία είναι η υφιστάμενη επιχειρηματικότητα που πρέπει να αλλάξει σωστά ακολουθούντας το σωστό pathway των καμπυλών που παρουσίασε στο σχεδιάγραμμα, που είναι το σημαντικό και το υφιστάμενο, αλλά κατά τη γνώμη μου, και αυτή είναι η δεύτερη έμεση ερώτηση, υπάρχει και μια πάρα πολύ δυνατή προοπτική από νέα επιχειρηματικότητα που μπορεί να δημιουργηθεί και που υποψιάζομαι ότι δεν έχει την ίδια αντιμετώπιση. Δηλαδή δεν θα πρέπει να αξιολογήσεις τη δομή των πραγμάτων που πρέπει να ιντριγκάρεις στη μία κατηγορία και στην άλλη. Και ουσιαστικά ρωτάω αν μπορούμε να κάνουμε και μια ελαφριά τοποθέτηση για το πού θα εστίαζε το operational excellence στη μία περίπτωση και τι θα κυνήγαγε κάποιος σε μια οικονομία, σε την ελληνική, για να αναπτύξει τη δεύτερη περίπτωση. Γιατί για την πρώτη, για την υφιστάμενη, είναι δεδομένο ότι πρέπει να διεκδικήσει με τους νέους όρους το operational excellence ή το όποιο transformation. Για την άλλη όμως δεν έχουμε κάποια αίσθηση τι γίνεται στην Αμερική, ας πούμε, και αν υπάρχει. Για τη δεύτερη περίπτωση, η οποία είναι και πάρα πολύ σημαντική στη συγκεκριμένη χώρα, αυτό που γίνεται και κάνει μάλιστα, έχει σύνδεση με τη συζήτηση που μόλις κάναμε, έχει να κάνει πάρα πολύ με την ιδέα ότι έχεις αυτή τη στιγμή πρόσβαση σε resources τα οποία δεν είχες ποτέ. Και συνεπώς, αυτή τη στιγμή, ενώ πριν ήμασταν 3 άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούσαμε να αρχίσουμε μια επιχείρηση,
Αυτή τη στιγμή έχεις 11 εκατομμύρια οι οποίοι μπορούν να γίνουν επιχειρηματίες. Η οποία δεν μπορούσε να γίνει ποτέ. Και συνεπώς, τι ξέρουμε από την έρευνα, ότι πώς δουλεύει αυτό. Ξέρουμε ότι πρέπει να δώσεις πάρα πολύ autonomy, δηλαδή αυτονομία, στους νέους επιχειρηματίες. Και το δεύτερο είναι, και αυτό είναι πολύ σημαντικό και έχει να κάνει και με το χρηματιστήριο και με τις άλλες χρηματοδοτικές δομές, πρέπει να υπάρχει early stage financing. Και αυτό είναι πάρα πολύ. Και κανένας ουσιαστικά ακόμα δεν έχει λύσει αυτό το γόρδιο δεσμό του early stage financing. Συμφωνώ. Και εγώ θεωρώ ότι αυτή είναι και η προοπτική των χρηματιστηρίων. Σωστό. Δηλαδή, άμα κλείσουν, όποιος κλείσει πρώτος αυτό το gap που ήρθε η ώρα να το κλείσει, θα πάει. Θα φτιάξει την επόμενη αγορά. Κι εγώ. Οπότε, και αυτές είναι και μερικές από τις ευκαιρίες που βλέπουμε εδώ. Έτσι, δηλαδή, αλλά νομίζω αυτά τα δύο κομμάτια είναι πολύ σημαντικά. Πάνε μαζί. Εγώ να ρωτήσω τώρα όμως. Η ωριμότητα που υπάρχει στους νέους ή στην κοινωνία να διαφοροποιείται από χώρα σε χώρα στο να αντιληφθεί γρήγορα ότι εκεί που πάει είναι τα... δεν πάει καλά, ας πούμε, και να μπορέσει να γυρίσει. Γιατί και αυτό είναι σημαντικό τώρα, να τρώει συνέχεια resources. Ναι, είναι συνεπώς. Σίγουρα υπάρχει διαφορά ωριμότητας. Σίγουρα. Και πάλι είναι κατά πόσο εμείς μπορούμε να πούμε... Όταν μεγαλώνεις εδώ, και εγώ εδώ έχω μεγαλώσει. Όταν μεγαλώνεις εδώ, δεν σου λέει ποτέ κανείς ότι στα 20 μπορεί να, και στα 22 και στα 23 μπορεί να είσαι επιχειρηματίας. Έτσι. Ότι μπορώ εγώ να μιλήσω με τον Σοκράτη τον Λαζαρίκη να του πω... Έχω μια πολύ καλή ιδέα. Ξέρεις. Αυτό όμως, το ίδιο ακριβώς πράγμα. Το ίδιο ακριβώς πράγμα. Συμβαίνει σε άλλες χώρες. Ναι. Αυτό είναι και πολύ θέμα κουλτούρας. Και πολλοί μεγαλώνουν τα παιδιά εδώ. Το οποίο και μετά είναι στο εκπαιδευτικό σύστημα κτλ. Σίγουρα πρέπει να αλλάξουμε σε κάποιες από αυτές τις νοοτροπίες. Μια ερώτηση πάνω σε αυτό μπορώ, κύριε Παντελή. Η ερώτησή μου είναι εξής, επειδή είμαι απόκτης του Βοστόνου, είμαι από το Boston College, Boston University και σέβομαι πολύ την Αμερική και επειδή είμαι και πρώτο σύλλογο του γονείου του κολεγίου, με μεγάλη μου χαρά να έρθω από ό,τι θέλετε να μιλήσουμε. Έχουμε την Ελλάδα. Είπατε depreciation. Έχουμε ανθρώπους που θέλουν να δώσουν δουλειά, ακούγαμε. Δουλειά σε νέο κόσμο. Και έχει του άλλου που είναι ανταγωνιστές σου και πάνε να σε φάνε για να μην μπορεί να προχωρήσει η εταιρεία σου και δεν σου ανοίγονται. Η δεύτερη ερώτηση που θα ήθελα να την κάνω πολύ, γιατί ζώντας έξω και έχω καταλάβει την οτροπία, ότι στην Ελλάδα όταν είσαι καλός δεν θα σου δώσουν να ανέβεις και να φτάσεις. Γιατί μόλις τώρα είπατε ότι και εσείς Έλληνας είστε. Άρα έχετε περάσει από αυτό. Και αν δεν είχατε τώρα την καμπέλα του Harvard, μπορεί κανείς να μην ήταν όλος από εδώ πέρα και να σας ακούγαμε με προσοχή και να ήταν αυτό που κάνουμε πάνω σας, που θέλουμε να πάρουμε και να πιάσουμε. Άρα δεν υπάρχουν ικανοί Έλληνες, υπάρχουν, γιατί έχουν φύγει παντού στο εξωτερικό και έχουν διαπρέξει. Δεν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι να έχουν ιδέες, υπάρχουν. Τι κάνεις λοιπόν με την πολιτεία που σε κυνηγάει, με αυτούς που προχωράνε μπροστά και σε βλέπουν ότι μπορείς και φτάνεις με το μυαλό σου και σε κόβουν αντί να φτάσουν και να πας μπροστά. Τι κάνεις με τα νέα παιδιά, τα οποία αν δεν έχουν τις ευκαιρίες να πάνε εξωτερικό να σπουδάσουν, κανείς δεν θα τους δώσει την ευκαιρία μέσα από το δημόσιο τομέα. Και τι κάνει σε μια χώρα η οποία έχει ικανούς ανθρώπους, μπορούμε να προχωρήσουμε και όλοι πάνε να σε φάνε, γιατί υπάρχει αυτή η λέξη όπως είπε ο κύριος Σαμαράς πριν. Εγώ έχω την τηλεόραση εδώ πέρα και δεν θέλω να ακούσω άλλο. Εγώ έχω το ένα και η λέξη εγώ γενικότερα. Έχω κουραστεί πια με τη λέξη του εγώ, γιατί πιστεύω ότι όλοι μπορούμε. Με αυτό που είπατε πριν για το coding, ασχολούμαι πολύ με τα παιδιά με το Girls Who Code, ότι και τα κορίτσια και οι γυναίκες πρέπει να βγούμε μπροστά με engineering, με computer, με το ένα με το άλλο. Και θέλω να φτάσω σε μια χώρα που αυτά που έχουμε μάθει και σεβόμενοι τον πρόεδρο του Ελληνοαμερικάνικου Επιμελητηρίου, το τι κάνουν έξω, να φέρω επιτέλους αυτή την Ελλάδα ότι μπορούμε κι εμείς να ανέβουμε και όχι να τρώει ένας τον άλλο. Θα ήθελα την απάντησή σας, γιατί έχετε ζήσει στο εξωτερικό. Αυτό που περιγράφετε σίγουρα ισχύει. Σίγουρα, μα αυτό είναι και το πρόβλημα της κουλτούρας που έχει αναπτυχθεί εδώ πέρα. Ότι αντί να. Δεν υπάρχουν σε αυτό το τομέα. Δεν υπάρχει εύκολη λύση. Αρχίζει με όλους μας. Ουσιαστικά αρχίζει με όλους μας με το να πούμε ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά. Και δεν πάνε καλά. Και να σας πω και κάτι. Εγώ αυτό που λέω, τα πράγματα δεν πάνε καλά γιατί σε μεγάλο βαθμό εμείς δεν τα πήγαμε καλά. Και πρέπει να αρχίσει από εκεί. Αν αρχίσουμε και κατηγορούμε ο ένας τον άλλον και ο ένας τους έξω κτλ. Και δεν πούμε ότι. Το κάνουμε. Ναι. Πώς θα σταματήσουμε. Πρέπει να το πάρουμε απόφαση. Ούτως ή άλλως θα έχουμε δυνατότητα και μετά να. Απλώς να δώσουμε το λόγο στον κύριο Στέφανο Κοντζαμάνη. Εμείς είμαστε λίγο. Θα με επιτρέψετε. Συγγνώμη, κύριε Πρόεδρε.
Θα ήθελα να δώσω μια απάντηση εδώ, γιατί νομίζω ότι είναι ο δρόμος που πρέπει να ακολουθήσουμε. Και από την ώρα που διαπιστώνει κανείς το πρόβλημα, και πράγματι σε μεγάλο βαθμό ισχύει, τότε η απάντηση είναι εμείς οι ίδιοι, αντί να πολλαπλασιάζουμε το πρόβλημα, να δίνουμε τις ευκαιρίες που πιστεύουμε ότι είναι σωστές. Και η αρχή αυτή είναι όλων. Και η θέση, νομίζω, επιμελητηρίων χρηματιστήριων αλόκειο, σας που είστε εδώ, που εκπροσωπούμε μια ηγετική ομάδα, αν θέλουμε να λεγόμαστε μια ηγετική ομάδα που μπορεί να κάνει τη διαφορά στην κοινωνία, είναι ακριβώς αυτή. Αντί να μεγεθοποιούμε το πρόβλημα και να το μεγεθύνουμε και να το πολλαπλασιάζουμε και να το αναπαράγουμε, να αρχίσουμε να το λύνουμε. Δίνοντας εμείς τις ευκαιρίες σε όλους αυτούς που αξίζουν και ψάχνουν. Αυτή είναι η λύση. Και αρχίσουμε από σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ. Η θεσμική ανάπτυξη, η τεχνολογία και η δημοκρατία εν γέννη αυξάνει με την πάροδο του χρόνου και αυτό αποτελεί την κεντρική προϋπόθεση για να γίνουμε και ανταγωνιστικοί. Αλλά ο λόγος του κύριου Κοντζαμάνη από το Euro Today. Πρώτα απ' όλα ήθελα να δηλώσω ενθουσιασμένος για τη συζήτηση. Δεύτερον, κύριε καθηγητά, πιστεύω ότι στο ποδόσφαιρο εγώ μαζί με τον Λιονέλ Μέση κάνουμε τα ίδια ακριβώς πράγματα, μόνο που εκείνος θα κάνει πολύ πιο γρήγορα από μένα. Θέλω λοιπόν την δική σας εκτίμηση. Βλέποντας ότι οι ελληνικές επιχειρήσεις τα τελευταία χρόνια πράγματι έχουν προσπαθήσει να κάνουν αυτό το differentiation, έχουν προσπαθήσει να δώσουν έμφαση στο ανθρώπινο δυναμικό τους, στην εξωστρέφειά τους κλπ. Δρούν τόσο γρήγορα όσο οι ανταγωνιστές. Θα προλάβουμε? Πολύ καλή ερώτηση. Ένα πράγμα το οποίο έχω πει και ουσιαστικά υπάρχει και είναι πολύ σημαντικό να το ξαναπούμε, είναι ότι όταν ο ανταγωνιστής σου δανείζεται με 1% και εσύ δανείζεις με 6%, δεν θα μπορέσεις ποτέ να φτάσεις. Είσαι σε τόσο ανταγωνιστικό μειονέκτημα που είναι τεράστιο ουσιαστικά το... και γι' αυτό και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή, που ουσιαστικά οι αποδόσεις των ελληνικών ομολόγων πέφτουν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για να μπορέσει ουσιαστικά το κόστος χρήματος να μειωθεί σε αυτή τη χώρα. Έτσι ώστε οι επιχειρήσεις να μπορούν να δανειστούν με μικρότερο κόστος κεφαλαίου και να μπορούν να κάνουν αυτό που λέτε, το οποίο είναι να είναι γρήγορες. Γιατί ναι, τα πράγματα αλλάζουν πάρα πολύ γρήγορα και όχι μόνο εδώ που σας έδειξα, που είναι ουσιαστικά σε σχέση με το πώς κινούμαστε, αλλά σε όλα, από τη γεωργία. Δηλαδή η αλλαγή που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στους γεωργικούς τρόπους παραγωγής, σε 5 χρόνια από τώρα τίποτα δεν θα είναι το ίδιο. Να σας το πω αυτό. Τα genomics θα αλλάξουν τα πάντα. Και συνεπώς, ναι, ο μεγαλύτερος κίνδυνος της Ελλάδας, εκτός από το brain drain, το οποίο είπατε και συνδέεται πολύ με αυτό, και είναι πολύ μεγάλος κίνδυνος, και η δικιά μου δυστυχώς εκτίμηση είναι ότι δεν θα δούμε την επιστροφή Ελλήνων που είχαμε δει πολύ πιο παλιά, γιατί ο κόσμος έχει αλλάξει. Και πολλοί από αυτόν τον κόσμο δεν θα ξανάρθει πίσω. Και πρέπει όσο πιο γρήγορα να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τις συνθήκες για να έρθει. Το άλλο είναι ότι αν δεν μπορέσουμε να κλείσουμε αυτό το gap και να κινηθούμε γρήγορα, πολλά από αυτά τα sectors θα έχουν αλλάξει δραματικά ήδη και θα έχουμε μείνει πολύ πίσω. Και γι' αυτό το λόγο πρέπει, και τώρα ξέρω ότι μπαίνω και στο δημόσιο τομέα, πρέπει να κάνουμε αλλαγές έτσι ώστε να μπορέσουμε να μειώσουμε το κόστος χρηματοδότησης των επιχειρήσεων και η χρηματοδότηση να πάει στις επιχειρήσεις. Συγγνώμη, σε αυτό που λες όμως, για να πούμε, κυρίαρχο είναι και το όραμα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή που βλέπουμε, και γι' αυτό και θεωρώ ότι κυρίαρχο είναι και να έχουμε και κάποιους επηρεασμούς από τον έξω κόσμο. Διότι, αν δεν έχουμε τους επηρεασμούς, πιθανόν μέσα στην όποια μιζέρια της κρίσης, δεν καταλαβαίνεις ότι τρέχει το σύστημα πολύ πιο γρήγορα και εξελίξεται. Ειδικά για το θέμα που λες για τη γεωργία, ας πούμε. Εγώ έχω δύο βασικές απορίες, γιατί άμα δεν καταλάβουμε πώς εξελίσσεται ο κόσμος, πώς θα ασχοληθούν οι νέοι να βρούνε, να ξοδέψουν κάποιες ώρες, μπας και βρούνε κάποια και δημιουργική ιδέα, να βγει μια πάρα πολύ καλή περίπτωση και να πάει πιο μπροστά στο παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον. Γιατί μην ξεχνάμε ότι το παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον επιβάλλει οτιδήποτε καλό κάνεις να είναι ικανό να σταθεί διεθνώς, όχι μόνο στη χώρα σου. Άρα κάποια συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχεις μπορείς να... θα πρέπει να αξιοποιήσεις, να σου δώσουν τους επηρεασμούς, τα ερεθίσματα και τα ερεθίσματα για να δημιουργήσεις κάτι καινούριο. Και λέω λοιπόν, η ερώτηση που κάνω κριτική μια ζωή. Εμείς είχαμε, ας πούμε, παραδοσιακή κλωστοϊφαντουργία και παραδοσιακή κονσερβοπία.
R&D σε αυτούς τους χώρους δεν είχαμε ποτέ. Δεν είχαμε, επειδή υπήρχε αστιφιλία και δεν υπήρχαν σκεπτόμενοι να κάθονται στην περιφέρεια να κάνουν τη δουλειά. Δεν είχαμε, γιατί ήταν πιο εύκολη η εμπορία ή δεν ήταν. Πώς σήμερα από το πουθενά, μόνο από κριτική στο δημόσιο, δεν πρόκειται ξανά να βρεις ποια είναι τα συγκριτικά σου πλεονεκτήματα για να αρχίσεις να ασχολείσαι με αυτά. Πώς ένα παιδί, τώρα ένα παιδί βλέπει Apple, ας πούμε, gadget στο Apple θα φτιάξει. Δεν θα σκεφτεί ποτέ ότι λέμε ότι έχουμε το καλύτερο βαμβάκι στην Ελλάδα, άρα μήπως πρέπει να ξαναφτιάξω κάτι που να αξιοποιεί το βαμβάκι, ή λέμε ότι έχουμε τα περισσότερα φρούτα, μήπως να ασχοληθώ, να ασχοληθώ με τα θέματα τα συγκεκριμένα. Και αυτό είναι μια αργή διαδικασία. Άρα το ερώτημα είναι, κάθε φορά που κάνουμε τις συζητήσεις, πόσο επιταχύνουμε ή πόσο επιβραδύνουμε την προσαρμογή από τη συζήτηση και τι κάνουν οι άλλοι για να την επιταχύνουν. Ξαναφέρνω το θέμα, το ότι λες ότι βλέπουμε ότι στον αγροτοδιατροφή θα υπάρχει μια τεράστια επανάσταση σε 5 χρόνια. Εμείς δεν βλέπουμε τίποτα. Αυτό τώρα δεν είναι εύκολο, έτσι. Έχει να κάνει με το γεγονός το πόσο εξωστρεφής είσαι και σαν λαός και τι προσπαθείς να καταλάβεις. Παράδειγμα, πολύ καλό. Ένα από τα μεγαλύτερα innovation τα οποία υπάρχει αυτή τη στιγμή και γίνεται είναι στα εκτροφεία σολομού, τα οποία γίνονται στην Νορβηγία. Οποίοι έχουν βρει καινούριους τρόπους στα οποία να κάνουν παραγωγή σολομού με διαφορετικό τρόπο στο οποίο οι σολομοί κολυμπάνε ουσιαστικά. Και το βρήκαν αυτό γιατί τα πανεπιστήμια είχαν aquanomics ουσιαστικά, ναι, και βρήκανε πώς μπορείς να παράγεις περισσότερους σολομούς και συγχρόνως να έχεις και υγιείς σολομούς ουσιαστικά. Χωρίς μόλυβδο. Ναι, χωρίς μόλυβδο. Αλλά υπήρχε τεράστιο research το οποίο πήγαινε από πίσω και... Δηλαδή, γι' αυτό είπα και πριν για τη Βόρεια Ελλάδα ότι clustering... Ο κύριος Σαββάκης θέλει να προσθέσει κάτι. Που μιλάμε για operational excellence και καινοτομία, δεν πιάσαμε το κομμάτι της καινοτομίας. Και επειδή στην Ελλάδα καινοτομία ίσως είναι μία έννοια που έχει παρεξηγηθεί και δεν υπάρχει περίπτωση ξαφνικά όλοι μας να παράγουμε iPhone ή application για το iPhone, πώς θα μπορούσε η χώρα, για να το δούμε έτσι συνολικά και ως εθνικό σκοπό, να προωθήσει ένα οικοσύστημα καινοτομίας το οποίο θα έχει εφαρμογή στην ήδη υπάρχουσα και επιβιώσασα παραγωγική βάση, ώστε να γίνει πιο ανταγωνιστική. Και ένα δεύτερο κομμάτι, το οποίο δεν έγινε καθόλου συζήτηση, το κομμάτι της ακαδημίας, τα πανεπιστήμια και η πανεπιστημιακή έρευνα. Πώς θα μπορούσε να παίξει ρόλο σε αυτόν τον εθνικό σκοπό. Και ποια είναι τα μέσα, έτσι, με τη δική σας εμπειρία, που επειδή λειτουργείτε στο εξωτερικό, που θα μπορούσες να κάνεις τη διασύνδεση αυτή της έρευνας με την παραγωγή. Ειδικά για την Ακαδημία, να πω κάτι γι' αυτό, γιατί είναι και ο τομέας μου σε ένα μεγάλο ποσοστό και έχω κάποιες σκέψεις γι' αυτό. Αυτή τη στιγμή, αν δεις παραδοσιακά τα δεδομένα στο πώς σαν χώρα επενδύσαμε στην εκπαίδευση, δεν επενδύσαμε τίποτα, ουσιαστικά, σαν μέρος του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Δηλαδή, υποεπενδύσαμε για πάρα πολλά χρόνια. Συνεπώς, όταν πας στα πανεπιστήμια και πολλοί από τους συναδέλφους μου, ενώ θέλουν να κάνουν έρευνα και έχουν τεράστια όρεξη και θέλουν να... δεν έχουν καν τα μέσα. Δηλαδή δεν μπορούν, και επειδή η έρευνα γίνεται ολοένα και πιο πολύπλοκη, να το πω έτσι, αυτό η διαφορά μεταξύ ενός ο οποίος θέλει να κάνει, παραδείγματος, genomics ή engineering στο MIT ή στο Πολυτεχνείο, γίνεται όλο και πιο μεγάλη, γιατί δεν έχει τα μέσα. Συνεπώς, πρέπει να απελευθερώσουμε δραματικά το πώς σκεφτόμαστε την διαδικασία συνεργασιών, κάποιος το είπε, και τη διαδικασία πώς ο ιδιωτικός τομέας μπορεί να επενδύει στην εκπαίδευση και να κάνει συνεργασίες με τα πανεπιστήμια. Πρέπει πραγματικά να το ξανασκεφτούμε αυτό εντελώς, γιατί αν περιμένουμε μόνο η κυβέρνηση από τους φόρους που παίρνει να επενδύσει στην εκπαίδευση και στην καινοτομία, σε πολλά χρόνια ακόμα εδώ θα είμαστε και τα ίδια συζητάμε. Συγγνώμη, για να βοηθήσω την κουβέντα. Νομίζω ότι το πρόβλημα είναι στη διασύνδεση αυτή. Δηλαδή, πολλές φορές
έχουμε εντοπίσει εξαιρετικές έρευνες στα πανεπιστήμια που, εν πάση περιπτώσει, εγώ έχω σχέσεις, οι οποίες δεν έχουν όμως κάποια εφαρμογή, πρακτική εφαρμογή εννοώ, στη βιομηχανία. Και ακριβώς το αντίθετο. Να υπάρχει κάποιο πολύ hot κομμάτι το οποίο ενδιαφέρει τη βιομηχανία και να μην είναι προετοιμασμένη η Ακαδημία να κάνει αντίστοιχη έρευνα. Συνεπώς, άρα, εδώ ενδεχομένως, πέρα του θεσμικού πλαισίου που ενδεχομένως να εμποδίζει μια τέτοια διασύνδεση, άρα αυτό είναι ένα θέμα, μήπως πρέπει να δημιουργηθεί, δεν ξέρω, ένας φορέας, μια πλατφόρμα επικοινωνίας, μια διαδραστική, μια αμφίδρομη, αν θέλετε, ένα αμφίδρομο κανάλι επικοινωνίας μεταξύ της παραγωγής και της έρευνας και της Ακαδημίας, που θα μπορούσε να στοχεύσει ορισμένα project τα οποία θα έχουν ακριβώς αυτά τα χαρακτηριστικά. Για να πούμε το εξής, ανταγωνιστικότητα είναι σε συγκεκριμένους όρους. Άρα μιλάμε για διεθνώς εμπορεύσιμα προϊόντα, αν πούμε ότι θέλουμε να παράξουμε και να εξάγουμε. Άρα, πάνω σε αυτά τα διεθνώς εμπορεύσιμα προϊόντα, τα οποία ξεκινούν από τα φάρμακα και φτάνουν στα τρόφιμα και ενδεχομένως στα ηλεκτρονικά, μήπως θα πρέπει να υπάρχει μια ανταλλαγή, αν θέλετε, κινήτρων, πληροφοριών, προβληματισμών μεταξύ των πανεπιστημίων και της βιομηχανίας, ώστε να προκύψουν τέτοια... Σίγουρα. Ένα από τα πιο επιτυχημένα παραδείγματα είναι όταν πολλές εταιρείες, μεγάλες εταιρείες στον τομέα του healthcare, ουσιαστικά δώσανε κεφάλαια και κάνανε fund για πάρα πολλούς επιστήμονες οι οποίοι έκαναν έρευνα στο θέμα του καρκίνου να πάνε και να είναι μαζί, όλοι μαζί, για 3 χρόνια και να δουλέψουν σε ένα κοινό project. Και φέρανε ανθρώπους οι οποίοι ήταν από διαφορετικά μέρη και τους είπανε, δουλέψτε πάνω σε αυτό το πρόβλημα. Είναι πολύ σημαντικό πρόβλημα. Είναι το ίδιο ακριβώς που θα μπορούσε να γίνει ακριβώς και στην Ελλάδα. Δηλαδή, κάποιες από αυτές τις καινοτομίες ουσιαστικά οργανωσιακής δομής, αν θέλετε, καινούργια Ινστιτούτα που μπορείς να πάρεις κάποιους ανθρώπους που μπορούν να κάνουν έρευνα και θέλουν να κάνουν έρευνα, και αν τους βάλεις ένα Ινστιτούτο με συγκεκριμένους σκοπούς, τα οποία έχουν να κάνουν με το τι χρειάζεται η χώρα έτσι ώστε να αναπτυχθεί και οι σημαντικοί τομείς της χώρας, ουσιαστικά θα μπορούσε να αλλάξει και την προοπτική όλης της χώρας. Και έτσι γίνονται established τα cluster, αυτό που λέμε αυτή τη στιγμή. Οπότε, συνεπώς, πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό που λέτε. Υπάρχουν 2 πράγματα που μπορεί να κάνει κανείς εδώ. Επειδή η παιδεία σήμερα και η κατάσταση είναι αποτρεπτική, μάλλον όσον αφορά την έρευνα και τη σύνθεση επιχειρηματικότητας με τα πανεπιστήμια, υπάρχουν 2 πράγματα. Το ένα είναι να υποστηρίξουμε όλοι μαζί μια συνταγματική αναθεώρηση που θα επιτρέψει στο να συνδέεται η επιχειρηματικότητα με το Ακαδημία και παράλληλα να υπάρχουν ιδιωτικά πανεπιστήμια και όλη η αξιολόγηση που μπορεί να προκύψει. Είναι το ένα μεγάλο κομμάτι που μπορούμε να έχουμε συμμετοχή ως επιμελητήρια, ως οργανισμοί. Το δεύτερο είναι τι κάνουμε εμείς σε αυτό το περιβάλλον. Και το δικό μας επιμελητήριο, αλλά όπως και πολλοί άλλοι οργανισμοί, έχουν δημιουργήσει τέτοια clusters. Κυρία Παναγιωτοπούλου είναι εδώ, η οποία μπορεί να δώσει και περισσότερες πληροφορίες αν χρειάζεται οποιοδήποτε, ώστε να δημιουργηθεί αυτό το ενδιαφέρον προς τους νέους να καινοτομήσουν και να φέρει σε επαφή την επιχειρηματικότητα, το έχει κάνει και η κυρία Κουσία πολύ επιτυχημένα, την επιχειρηματικότητα, ανάγκες επιχειρηματικότητας με τα πανεπιστήμια. Αυτό είναι η δικιά μας συμμετοχή, η άμεση. Το άλλο είναι πολύ μεγαλύτερο και παίρνει χρόνο. Θέλουμε και 2-3 γενιές που να αλλάξει, δηλαδή, ναι, μέσα της παιδείας να αλλάξει νοοτροπία. 2 τελευταίες, η κυρία Παναγιωτοπούλου, γιατί θα πει κάτι σχετικό, και η κυρία Εξάρχου που θα δώσει μια άλλη διάσταση. Απλά εγώ να τονίσω ότι υπάρχουν αρκετά τώρα πια αρκετές συνέργειες μεταξύ πανεπιστημίων και επιχειρήσεων. Στο επιμελητήριο με την Επιτροπή της Καινοτομίας Εκπαίδευσης Επιχειρηματικότητας και με μια κίνηση που κάνουμε με smart moves για να μπορέσουν να έρθουν σε επικοινωνία και οι έρευνες που υπάρχουν να υλοποιούνται, έχουν έρθει αρκετά σοβαρά εταιρείες σε επικοινωνία, αποφεύγοντας τους θεσμικούς κανόνες που δεν επιτρέπουν μερικά πράγματα. Επομένως, εάν η ιδιωτική πρωτοβουλία, και αυτό το καλλιεργούμε και με το επιμελητήριο και τα μέλη που υπάρχουν και με το χρηματιστήριο, ενωθεί με τα
λίγο ακόμα περισσότερο με τα πανεπιστήμια. Έχει αρχίσει αυτό και γίνεται. Και πάνω στην Βόρεια Ελλάδα και με την εκδήλωση που πάντα κάνουμε με τα αγροτεχνικά, έχουν βρεθεί τέτοιες λύσεις που πραγματικά δεν τις προβάλλουμε. Και εκτός από τους σολομούς στην Νορβηγία κλπ, και στην Άρτα παράγουμε χαβιάρι. Και είναι μία από τις... Ο κύριος Πυρτούνιας και εγώ, ο Γενικός Διευθυντής, έχουμε επισκεφτεί και έχουμε βιώσει όλη αυτή την ιστορία. Λοιπόν, υπάρχει αρκετή πρωτοβουλία, την οποία όμως δεν την... βασικά γκρινιάζουμε και δεν κοιτάμε να την δυναμώσουμε, να βάλουμε την ιδιωτική πρωτοβουλία με τα πανεπιστήμια να δουλέψει και θα έχουμε αποτελέσματα. Όλοι το κάνουνε και αλλάζουν ακόμα και καρίκυλουμ μέσα στα πανεπιστήμια, όπως συμβαίνει στον Πειραιά αυτή τη στιγμή, όταν έχουμε κάτι σοβαρό να τους δώσουμε. Differentiation είναι και αυτό, κύριε Σεραφείμ. Και αυτό είναι differentiation. Differentiation στην προσέγγιση, ναι, είναι για να ξεπεράσουν τα εμπόδια. Ακριβώς. Έτσι. Και ακόμα έχουμε και πολύ μεγάλη δραστηριότητα με τα παιδιά από το δημοτικό μέχρι το γυμνάσιο και το πανεπιστήμιο, με τα θέματα επιχειρηματικότητας, με το junior achievement. Οπότε εκεί βγαίνουν πάρα πολλά πράγματα. Και το χρηματιστήριο και όλοι έχουν εμπειρία. Ευχαριστώ. Μία τελευταία από την κυρία Χρυσούλα Εξάρχου από το Quality.net. Εγώ θα ήθελα να κάνω μία τοποθέτηση. Ποια είναι η σχέση της καινοτομίας και της ανταγωνιστικότητας των ελληνικών επιχειρήσεων σε σχέση με τα θέματα βιώσιμης ανάπτυξης? Δεδομένου ότι βλέπουμε διεθνώς ότι η αξιολόγηση των θεμάτων βιώσιμης ανάπτυξης παίζουν μεγάλο ρόλο στη χρηματοδότηση και στην προσέλκυση επενδύσεων, και ότι αυτή τη στιγμή διεθνώς σε όλες τις χρηματιστηριακές αγορές το θέμα του sustainable finance είναι πρωταρχικό στην ατζέντα. Ποια είναι η θέση σας γι' αυτό? Τώρα μιλάτε για κάτι το οποίο έχω κάνει πάρα πολύ από το research σε αυτόν τον τομέα. Οπότε... Απλώς μου έκανε εντύπωση που δεν άκουσα την αναφορά και γι' αυτό το υπογραμμίζω. Ναι, είμαι πάρα πολύ passionate για αυτό το οποίο μιλάτε. Είμαι από τους ανθρώπους που ουσιαστικά δημιουργήσαν αυτό το field. Πιστεύω ότι είναι το μέλλον αυτό για το οποίο μιλάτε. Πιστεύω ότι πολλά από τα προβλήματα, τα περιβαλλοντικά τα οποία έχουμε, actually οδηγούν σε πολλές από αυτές τις αλλαγές. Δηλαδή, το electric vehicles είναι και μία αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής σε ένα μεγάλο ποσοστό, το οποίο είναι από τις μεγαλύτερες προκλήσεις που έχουμε σαν ανθρωπότητα. Οπότε πιστεύω ότι και σε αυτό θα μπορούσαμε να διαφοροποιηθούμε πάρα πολύ. Υπάρχει τεράστιο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, γιατί όλοι οι επενδυτές πλέον προσπαθούν να βρουν environmental, social and governance data. Και αυτά τα δεδομένα να προσπαθούν να τα κάνουν integrate μέσα στις επιχειρηματικές επενδύσεις που κάνουν. Χαίρομαι πάρα πολύ για την τοποθέτησή σας, γιατί εμείς ως οργανισμός στην Ελλάδα προσπαθούμε να δημιουργήσουμε τέτοια εργαλεία που να τελικώς όλο το competitiveness και το innovation πρέπει να έχει χρηματιστηριακή αξία στο τέλος της ημέρας, για να μπορούν να το πιστέψουν οι επιχειρηματίες. Ευχαριστώ πολύ. Αξία υπάρχει εκεί που μπορεί να υπάρχει αποτίμηση. Αυτό εννοεί, κύριε Εξάρχου. Ένα τελευταίο σχόλιο από το πάνελ. Νομίζω ότι είναι τόσο ανοιχτό το πεδίο και τόσο μεγάλα τα άγχη που έχουν όλοι οι συμμετέχοντες στην ελληνική οικονομία, που είναι δύσκολο σε ένα τέτοιο χρονικό διάστημα να μην τσαλαβοτήξουμε δεξιά και αριστερά. Αλλά θεωρώ ότι κάποια από τα βασικά θέματα... Από τα βασικά θέματα που μας απασχολούν και που πρέπει να μας απασχολούν, μας δόθηκε ευκαιρία να τα ακουμπήσουμε. Ξαναλέω ότι για μας το χρηματιστήριο είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα να μπορούμε να οργανώνουμε τέτοιες συζητήσεις, οι οποίες φέρνουν έναν αέρα και μία αίσθηση από τον έξω κόσμο, γιατί πρέπει να αποφύγουμε σίγουρα την αλβανοποίηση και την μεμψημυρία για το περιβάλλον το οικονομικό που έχει διαμορφωθεί τα τελευταία 7-10 χρόνια στην Ελλάδα. Κύριε Πρόεδρε. Εγώ να αποκόμισα κάτι σήμερα είναι ότι υπάρχουν τεράστια περιθώρια βελτίωσης. Καταρχήν γιατί είναι τόσο πίσω, υστερούμε τόσο πολύ σε θεσμικό πλαίσιο και στη δημόσια διοίκηση, όπου τα περιθώρια για βελτίωση είναι τεράστια. Επομένως η ευκαιρία είναι τεράστια σήμερα. Και αν κατάλαβα από την τοποθέτηση του κυρίου Σεραφείμ καλά,
Παρόμοια προβλήματα υπήρχαν σε πάρα πολλές άλλες χώρες, ξεπεράστηκαν από την ιδιωτική πρωτοβουλία, η οποία έσπευσε να προσαρμοστεί και να δει το μέλλον με ένα από διαφορετικό μάτι. Τι μπορεί εκείνη να κάνει μέσα από τις δυσκολίες που υπάρχουν. Οπότε το gap ανάλυσης, κύριε καθηγητά. Αναγνωρίζω μια μεγάλη ευκαιρία δηλαδή εδώ. Ανάμεσα στη συσσωρευμένη ποιότητα της σημερινής συνάντησης και αντίστοιχες που είστε, έχετε την εμπειρία. Να σου πω μισό λεπτό. για να σου δώσω την απάντηση για τον gap ανάλυση, θα απαντήσει πρώτα στη δική μου ερώτηση. Όταν είναι στην Αμερική, πόσες φορές ακούει αυτό που άκουσε σήμερα το κύριε καθηγητά, κύριε καθηγητά, κύριε Λέισον, κύριε Λέισον, και πόσες φορές ακούει τον Τζόρτζ, για να δούμε το πρώτο gap πώς διαμορφώνεται. Παρεπιπτόντως, επειδή το distance του power στην Αμερική είναι μηδενικό, δηλαδή και τον πρόεδρο της εταιρείας να δεις και τον πρόεδρο της θα τον αντιμετωπίσει με μηδενική απόσταση, είναι... υπάρχει μια διαφορά. Είναι παγίδα, όμως. Μεγάλη. Ναι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Είναι παγίδα όταν δεν ξέρεις να ιεραρχείς και να αντιλαμβάνεσαι, τη θέση σου. Είναι χειρότερη παγίδα όμως να επικαλείσαι τους τίτλους χωρίς πάλι να καταλαμβάνεις να αντιλαμβάνεσαι τη θέση σου. Το τι. Τζόρτζ, τώρα. Απλά να πω ότι σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε εδώ πέρα. Αν είναι ένα πράγμα το οποίο θέλω να πω είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες. Δυσκολίες υπάρχουν ανθρώπινες, ο καθένας μας έχει. Υπάρχουν δυσκολίες στους οργανισμούς και υπάρχουν δυσκολίες στις χώρες. Αλλά πάντα βρίσκουμε το στένος να βρούμε ευκαιρίες μέσα σε αυτές τις δυσκολίες και να κάνουμε κάποια από τα προβλήματα ουσιαστικά το μέλλον και πώς μπορούμε να λύσουμε κάποια από αυτά τα προβλήματα. Και πιστεύω ότι, να πω μόνο αυτό που είπε ο Σίμος, υπάρχει τεράστια ευκαιρία εδώ. Δηλαδή, και πάντα το λέω αυτό, αν μου δώσεις τώρα την Ολλανδία και τη Γερμανία και τα λοιπά, εντάξει, μπορεί να βελτιωθεί λίγο η κατάσταση, αλλά είναι καλά. Εδώ υπάρχει τεράστια ευκαιρία. Μπορούμε να κάνουμε τόσα πολλά. Είναι κρίμα να μην το κάνουμε. Με αυτή την αισιόδοξη νότα ευχαριστούμε πολύ και τους συμμετέχοντες κυρίως και τους συμμετέχοντες στο πάνελ και τον Γιώργο του Σεραφείμ. Ευχαριστούμε πολύ.